Καλησπέρα σας. Σε όσους ήρθαν μόλις τώρα ή σε όσους είδαν πριν το βίντεο από το μαραθώνιο του Βερολίνου που έγινε την προηγούμενη Κυριακή. Το θέμα σήμερα δεν έχει να κάνει με τον μαραθώνιο, έχει να κάνει με τα 5 και τα 10 χιλιόμετρα. Θα δώσουμε ένα παράδειγμα από ένα πρόγραμμα, πώς θα μπορούσε να οργανωθεί, πώς θα μπορούσε να φτιαχτεί το πλάνο για έναν που θα ήθελε μέσα σε πολύ μικρό διάστημα. Θα μιλάτε περίπου... πιο δυνατά γιατί σας καταγράφω και στο βίντεο. Ναι, ναι. Περίπου 5 εβδομάδες. Για κάποιον που αποφάσισε την τελευταία στιγμή να συμμετάσχει σε έναν αγώνα, όπως είναι ο αγώνας της κλασικής διαδρομής, για παράδειγμα. Και επίσης κάποια μικρά μυστικά που αφορούν και τους παλιότερους που λίγο πολύ θα τα ξέρουν, απλώς λίγο να τα φρεσκάρουν στο μυαλό τους, αλλά και τους καινούριους στον χώρο του δρομικού κινήματος. Στόχος λοιπόν είναι τα 5 ή 10 χιλιόμετρα στην κλασική διαδρομή. Αυτό που θα κάνουμε σε πρώτη φάση είναι να καθορίσουμε σε αυτές τις 5 εβδομάδες ποιους στόχους θα βάλουμε και με ποια μέσα θα μπορέσουμε να πετύχουμε αυτούς τους στόχους μας. Αυτό που πρέπει σε πρώτη φάση να ξεκαθαρίσουμε είναι ότι στο συνεχόμενο τρέξιμο, στο αερόβιο καθαρά κομμάτι της προπόνησης, θα πρέπει να καθορίσουμε 3 πολύ απλές ζώνες. Και αυτές, για να μην μπούμε στη διαδικασία να κάνουμε εργομέτρηση ή να κάνουμε άλλου τύπου τεστ, θα μπορούσαμε πολύ εύκολα να τις καθορίσουμε με έναν πολύ απλό τρόπο, με την αναπνοή μας. Όταν μιλάμε για χαλαρό τρέξιμο, είναι αυτό που εμείς οι προπονητές λέμε το τρέξιμο που είναι κάτω από το αερόβιο κατόφλι. Που σημαίνει τι? Είναι ο ρυθμός που ένας άνθρωπος μπορεί να τρέχει και να μιλάει με τον συναθλητή του, χωρίς να του κόβεται η ανάσα. Αυτό είναι ένα χαλαρό τρέξιμο. Είναι το τρέξιμο που χρησιμοποιούμε συνήθως όταν κάνουμε προθέρμανση, είναι το τρέξιμο που χρησιμοποιούμε όταν κάνουμε αποθεραπεία ή το τρέξιμο που χρησιμοποιούμε όταν προερχόμαστε από έναν αγώνα ή από μια προπόνηση η οποία ήταν αρκετά έντονη. Έχει δηλαδή περισσότερο το χαρακτήρα της αποκατάστασης και της αποθεραπείας. Με αυτόν δεν χτίζουμε τίποτα. Ουσιαστικά είναι ένα φυσικό μασάζ για τον αθλητή, ο οποίος πρέπει όταν τελειώνει αυτή την προπόνηση να νιώθει καλύτερα από ό,τι όταν ξεκίνησε. Ο σκοπός δηλαδή εδώ είναι περισσότερο αποκατάσταση και καθόλου όσον αφορά τη βελτίωση της αερόβιας ικανότητάς του. Δεν έχει κάποιο προπονητικό όφελος. Το όφελος είναι έμεσο. Αποθεραπεύει από αγώνες και από έντονες προπονήσεις και παράλληλα προετοιμάζει για την επόμενη δυνατή προπόνηση ή τον αγώνα που έρχεται. Το δεύτερο επίπεδο, το αμέσως επόμενο σε ένταση, είναι το λεγόμενο ελεύθερο τρέξιμο. Αυτό είναι μια ένταση η οποία είναι ένα μικρό ποσοστό της τάξης του 5 ως 10% πιο πάνω από το προηγούμενο και στο οποίο όταν τρέχουμε μπορούμε πάλι να μιλάμε με τον συναθλητή μας, αλλά μας κόβεται λίγο ανάσα. Δηλαδή είναι αυτό που λέμε τρέχω και φουσκώνω. Αυτό είναι το λεγόμενο ελεύθερο τρέξιμο. Έτσι τουλάχιστον εμείς στην Ελλάδα, γιατί υπάρχει ένα πρόβλημα που εσείς που μπαίνετε μέσα τώρα στο δρομικό κίνημα και οι παλιότεροι το ξέρουν, το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχουμε στην Ελλάδα είναι ότι δεν έχουμε ορολογία ελληνική όσον αφορά την προπονητική του αθλητισμού, όχι μόνο του τρεξίματος. Χρησιμοποιούμε μεταφρασμένα κείμενα και χρησιμοποιούμε ο κάθε προπονητής όπως αυτός το εννοεί, τη μετάφραση ανάλογα και από την πηγή που το παίρνει, ανάλογα και με τη γλώσσα που μεταφράζει, από ξένη βιβλιογραφία. Δυστυχώς η ελληνική βιβλιογραφία είναι αρκετά φτωχή και ακόμα χειρότερα δεν έχει καθοριστεί, δεν υπήρξε στο παρελθόν κάποιος φορέας, είχε γίνει μια προσπάθεια στα τέλη της δεκαετίας του 80 να φτιαχτεί μια ορολογία, δεν προχώρησε, δεν τελείωσε. Και άρα το πρόβλημα είναι ότι μπορεί να ακούσετε ή να διαβάσετε στο ίντερνετ για long run, μπορεί να διαβάσετε για tempo run, μπορεί να διαβάσετε για very long run κλπ. Η ουσία είναι ότι πώς καθορίζονται αυτές οι εντάσεις για τους εργοφυσιολόγους. Υπάρχουν κάποιες συνισταμένες που έχουν να κάνουν με τις μετρήσεις που γίνονται σε εργόμετρα. Τα εργόμετρα είναι όμως ένα κλειστό περιβάλλον, η εργομέτρηση είναι ένα κλειστό περιβάλλον, είναι ένα κλειστό τεστ το οποίο πολλές φορές δεν μεταφέρεται αντίστοιχα στον κύκλο. Εγώ προσωπικά να σας πω την αλήθεια είμαι υπέρ
του απλού καθορισμού αυτών των εντάσεων, για παράδειγμα. Το ίδιο συμβαίνει και στα πιο γρήγορα κομμάτια, γιατί πιστεύω ότι ο αθλητής που τρέχει στο στάδιο, αυτός που τρέχει στο άσφαλτο κλπ. Πρέπει να κάνει τεστ, τα λεγόμενα τεστ του γηπέδου, δηλαδή αυτά τα οποία γίνονται μέσα στο χώρο που ο άλλος αγωνίζεται. Όταν παίζεις μπάσκετ, πρέπει να κάνεις τεστ για το γήπεδο του μπάσκετ, που αφορούν το άθλημα του μπάσκετ. Όταν τρέχεις, πρέπει να κάνεις τεστ μέσα στην πίστα ή και στην άσφαλτο. Και αντίστοιχα ο καθένας στο χώρο του. Ο κολυμβητής θα κάνει στην πισίνα, ο ποδηλάτης θα κάνει με το ποδήλατο. Καταλάβατε, είναι σημαντικό αυτό. Γι' αυτό και χρησιμοποιώ ορολογία απλή. Θα μπορούσαμε να ανοίξουμε μια τεράστια κουβέντα και να σας πω τι λέει η εργοφυσιολογία, πως αμιλημόρ, γαλακτικό και αυτά, αλλά περισσότερο θα σας μπερδέψουν αυτά παρά θα σας λύσουν τις απορίες. Το ελεύθερο τρέξιμο, ξαναγυρίζω πίσω, το ελεύθερο τρέξιμο είναι η ένταση στην οποία τρέχω και φουσκώνω. Αυτό έχει την έννοια του ότι χτίζω κάτι, βελτιώνω την αερόβια ικανότητά μου. Τρέχω με τον συναθλητή μου, μπορώ να μιλήσω, αλλά θα φουσκώσω. Θα χρειαστεί κάποια στιγμή να καταπιώ, να πάρω ανάσα και να συνεχίσω να του μιλάω. Δεν κινούμε δηλαδή με άνεση. Καταλάβατε. Το τρίτο πιο υψηλό στάδιο, πάντα μέσα στα πλαίσια του αερόβιου τρεξίματος, είναι το μέτριο τρέξιμο που λέμε. Η ορολογία που χρησιμοποιώ εγώ συνήθως έχει να κάνει με την Ιταλική σχολή τρεξίματος. Οι Ιταλοί το λένε medio και είναι ένα τρέξιμο το οποίο κινείται περίπου στις τάξεις του 5 με 10% κάτω από το αναερόβιο κατόφλι. Αλλά πάντα μιλάμε για αερόβιο τρέξιμο. Αυτό βελτιώνει ακόμα περισσότερο την αερόβια ικανότητα. Αυτό, να σας δώσω να καταλάβετε, αντιστοιχεί περίπου μεταξύ της έντασης που τρέχει ένας αθλητής στο μισό μαραθώνιο και το μαραθώνιο. Για να πάρετε έτσι μια ιδέα. Αυτό εδώ το ελεύθερο τρέξιμο είναι για αποστάσεις που μπορεί να ξεπεράσουν το μαραθώνιο. Μπορεί να φτάσουν και τα 80 ή και 100 χιλιόμετρα για κάποιο προπονημένο. Το χαλαρό τρέξιμο είναι αυτά η ένταση που κινούνται οι υπερμαραθωνοδρόμοι. Αυτοί έχουν άλλα προβλήματα. Μόνο η ανάσα τους ενδιαφέρει. Την πρώτη εβδομάδα, από τις 5 που έχουμε στη διάθεσή μας, αυτό πρέπει να κάνουμε να αξιολογήσουμε την κατάστασή μας. Και αυτό θα το πετύχουμε με κάποια απλά τεστ, δρομικά. Δηλαδή θα τρέξουμε δύο αποστάσεις, μία φορά τα 3 χιλιόμετρα και μία φορά τα 7 χιλιόμετρα. Υποτίθεται εδώ πέρα, να σας δώσω καταλάβετε, ότι μιλάμε για κάποιον ο οποίος έχει μια επαφή με το τρέξιμο. Δηλαδή, δεν μιλάμε για κάποιον ο οποίος ξεκίνησε να τρέξει εδώ μια εβδομάδα, 10 μέρες, λέει «Α, γίνεται ένα πεντάρι πάνω να τρέξω». Δηλαδή, έχει κάποια υποδομή από την άποψη ότι έχει καταλάβει, μπορεί να ξέρει να χρησιμοποιεί το χρονόμετρο, ξέρει να κάνει μια ορθολογιστική κατανομή δυνάμεων, έτσι ώστε ότι στα 3 χιλιόμετρα δεν θα φτάνει να μην ξεκινήσει πολύ γρήγορα και μετά έχει πρόβλημα να πέσει ο ρυθμός του κλπ. Προτίθεται ότι έχουμε περάσει το πρώτο στάδιο των αρχαρίων. Ότι τρέχει ένα συνεχόμενο τρέξιμο, απλώς θέλει να προετοιμαστεί λίγο πιο ειδικά για να πάει να τρέξει μία απόσταση όπως είναι τα 5 ή 10 χιλιόμετρα στην κλασική. Και μέσα από αυτή την αξιολόγηση θα καθορίσουμε σε ποια φάση είναι η προετοιμασία του, δηλαδή πόσο προχωρημένος είναι και τι του λείπει. Σε σχέση με αυτό, πρόκειται να κάνει αυτές τις 5 εβδομάδες. Ουσιαστικά, να σας δώσω καταλάβετε όμως, αυτά τα δύο τεστ γίνονται για να αξιολογήσουμε δύο επίπεδα. Είναι περίπου, τα 3 χιλιόμετρα μας αξιολογούν περίπου, μπορεί να μας δώσουν μια εικόνα για το σε τι ρυθμούς μπορεί να κινηθεί με αυτή την προετοιμασία των 5 χιλιόμετρων, των 5 εβδομάδων για τα 5 χιλιόμετρα. Τα 7 χιλιόμετρα θα μας δείξουν για τα 10 χιλιόμετρα. Γιατί θα μας δείξουν μια εικόνα από δύο αξίες που μετράμε στην εργοφυσιολογία και πάνω στις οποίες θα στηριχτούμε για να καθορίσουμε τους ρυθμούς της προπόνησης. Θα το δείτε παρακάτω, το καταλάβετε πιο εύκολα. Πάμε στην πρώτη εβδομάδα. Εδώ μιλάμε καταρχήν για το πρόγραμμα των 10 χιλιόμετρων. Εντάξει. Εγώ σας βάζω 4 προπονήσεις, οι οποίες είναι οι κύριες. Κάποιος μπορεί να γυμνάζεται μόνο 4 ώρες τη εβδομάδα, οπότε θεωρήστε ότι αναγκαστικά θα βάλει 3 ρεπό ανάμεσα. Για παράδειγμα, θα μπορούσε να κάνει την πρώτη μέρα που υποτίθεται ότι έρχεται ξεκούραστο στο τεστ στα 3 χιλιόμετρα. Την επόμενη μέρα ένα χαλαρό τρέξιμο, μετά μπορεί να βάλει ρεπό, μετά πάλι 30-40 λεπτά χαλαρό τρέξιμο, μετά πάλι ρεπό και μετά να βάλει το τεστ στα 7 χιλιόμετρα. Εγώ όμως εδώ πέρα σας δίνω 4 σημαντικές προπονήσεις, τις 4 κύριες προπονήσεις. Οι υπόλοιπες μπορεί να είναι ένα χαλάρο, μπορεί να είναι και ρεπό. Μπορεί κάποιος δηλαδή να στηριχτεί πάνω σε αυτό το πρόγραμμα της 4 προπονήσεις, αλλά μπορεί να προσθέτει και κάποια χαλαρά τρεξίματα, εάν έχει τη δυνατότητα να κάνει περισσότερες φορές προπόνηση. Έτσι
κατανέμεται το πρόγραμμα της πρώτης εβδομάδας. Τη δεύτερη εβδομάδα ουσιαστικά ξεκινάμε κανονικά να κάνουμε προπόνηση. Βλέπετε, πρώτη μέρα, 1 ώρα ελεύθερο τρέξιμο σε ανώμαλο δρόμο, σε ευθεία. Συγγνώμη, λάθος το ευθεία. Παράληψη δικιά μου. Σε ανώμαλο δρόμο. Χαλαρά και στις ανηφόρες ελεύθερο τρέξιμο. Δηλαδή τι κάνει, αυτός κινείται χαλαρά όταν η διαδρομή είναι ευθεία, χωρίς να έχει καμιά ιδιαίτερη δυσκολία στην αναπνοή του, αλλά όταν βρίσκει ένα ανηφορικό κομμάτι, τότε ανεβάζει λίγο την έντασή του και φουσκώνει. Καταλάβατε, κάνει μια ελαφριά αλλαγή ρυθμού που λέμε στην ανηφόρα. Όχι με ιδιαίτερη ένταση. Κατανοητό μέχρι εδώ. Την επόμενη μέρα, αφού κάνει μια μικρή προθέρμανση που μπορεί να είναι 15 λεπτά και λίγες διατάσεις και μερικές ευθείες, έτσι ανοίγματα που λέμε λίγο για να μπορέσουν τα πόδια του να κινητοποιηθούν και να σταθούν, μπορεί να κάνει από 20 μέχρι 30 εκατοστάρια σε ρυθμό λίγο πιο γρήγορα, 1 έως 2 δευτερόλεπτα το εκατοστάρι, από το ρυθμό που έτρεξε τα 3 χιλιόμετρα. Σας πω ένα παράδειγμα αριθμητικό. Ας πούμε ότι κάποιος αθλητής έκανε 12 λεπτά τα 3 χιλιόμετρα, που σημαίνει ότι έτρεξε με 4 λεπτά το χιλιόμετρο. Αυτό σημαίνει ότι έτρεξε 48 δευτερόλεπτα το 200 και 24 το εκατοστάρι. Αυτός μπορεί να κάνει αυτά τα εκατοστάρια, με διάλειμμα 40 έως 50 δευτερόλεπτα, πολύ χαλαρό τρέξιμο, μπορεί να τα πάει από 22 μέχρι 23 δευτερόλεπτα. Καταλάβατε, τρέχει 24 δευτερόλεπτα σταθερά ρυθμό το τριάρι και εδώ στα κατοστάρια τα γρήγορα κινείται στο 22 με 23. Την επόμενη μέρα, όπως είπαμε, μπορεί να κάνει ένα πολύ χαλαρό τρέξιμο ή και ρεπό και πάμε στη μεθεπόμενη όπου θα κάνει ένα συνεχόμενο τρέξιμο με αυξανόμενο ρυθμό. Τα πρώτα 20 λεπτά σε αρκετά χαλαρό ρυθμό, τα επόμενα 40 λεπτά σε μέτριο ρυθμό, σε διαδρομή όμοια με το αγώνα, που σημαίνει ότι κατά πάσα πιθανότητα πρέπει να είναι flat. Τι σημαίνει το μέτριος ρυθμός? Σημαίνει ότι πρέπει να κινείται σε ένα ρυθμό ο οποίος πρέπει να είναι λίγο πιο γρήγορος από το ελεύθερο. Δηλαδή θα φουσκώνει, αλλά θα είναι πιο έντονο το φούσκωμα. Εάν κάποιος έχει τρέξει μεγαλύτερη απόσταση όπως είναι ο ημιμαραθώνιος ή ένας αγώνας 15 χιλιόμετρα και πάνω, από 15 χιλιόμετρα μέχρι ημιμαραθώνια, θα μπορούσε να καταλάβει ότι η έντασή του είναι περίπου η ένταση που έτρεξε τον ημιμαραθώνιο. Για να καταλάβετε τι είναι ο μέτριος ρυθμός. Και πάμε στην τελευταία δυνατή προπόνηση της εβδομάδας, όπου μετά την προθέρμανσή του, αυτό που κάνει είναι να κάνει 5 παραλήψεις των 1000 μέτρων με διάλειμμα 2 λεπτά χαλαρό τρέξιμο. Τα χιλιάρια γίνονται στο ρυθμό που έτρεξε τα 7 χιλιόμετρα. Δηλαδή αυτός ο αθλητής που έτρεξε με 4 λεπτά τα 3 χιλιόμετρα, θεωρητικά θα μπορούσε να τρέξει περίπου με 4,20 τα 7. Άρα αυτός θα πρέπει να κάνει τα 5 χιλιάρια στο 4,20. Με 2 λεπτά διάλειμμα χαλαρό. Το τελευταίο όμως, στο πέμπτο, θα κάνει το τελευταίο του 200, δυνατή αλλαγή. Σαν να τελείωνε μια κούρσα. Καταλάβατε? Υπάρχει την απορία μέχρι εδώ. Σας μπέλεψα περισσότερο ή σας έλυσα καμιά απορία? Δεν κατάλαβες, πρόσεξε. Η χρονή είναι ενδεικτική. Δεν είναι ότι λέμε ένα πρόγραμμα, η Σοφία λέγοντας άμα έκανε θα έκανε το τριάρι σε 9.30 και το 7 σε 3.20. Δεν σημαίνει ότι θα σου πω εσύ να κάνει αυτό. Εγώ σου λέω ένα παράδειγμα. Δηλαδή τι λέμε, ας πούμε ότι εσύ άξιζες, έκανες τα 3 χιλιόμετρα σε 12 λεπτά, πόσο θα έπρεπε να κάνεις το πρόγραμμα. Με βάση την αξία που έχεις, όχι αυτό που είσαι τώρα να πάει να κάνεις εκείνο. Τώρα θέλω να σου πω. Ορίστε. Το προσαρμόζεις. Εσύ πρέπει να κάνεις 5 λεπτά. Ωραία. Βάλε, κάνε την αντιστοίχηση και ξέρεις κάτι, δεν είναι δευτερόλεπτα ακριβώς, είναι ποσοστό. Εδώ υπάρχει ένα θέμα. Και αυτό πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε για να συντονίσουμε γιατί υπάρχει πάντα. Και στους αρχάριους και σε αυτούς που είναι λιγότερο έμπειροι το καταλάβετε, αλλά πρέπει να σας το πω γιατί πολλοί δεν το πιάνουν κατευθείαν, χρειάζεται λίγο εμπειρία. Ας πάρουμε για παράδειγμα το μαραθώνιο. Εντάξει. Ξέρω ότι εσύ έχεις τρέξει μισό μαραθώνιο 1.30, παραδείγματος χάρη. Μπορείς να κάνεις μαραθώνιο 3.15. Πηγαίνεις όμως να τρέξεις. Δεν σου βάζω δύσκολη διαδρομή, ας πούμε ότι η διαδρομή είναι σαν του Βερολίνου. Εντάξει. Και βγάζει ζέστη. Έχει κακό καιρό. Αυτό σημαίνει ότι εσύ, λόγω αυτού, θα φας ένα πέναλτι, θα φας μια επιβάρηση στον χρόνο σου, μπορεί να είναι 10 λεπτά.
Γιατί είναι ένα ποσοστό το οποίο μπορεί να είναι μεταξύ του 2, 3, 5, 7%. Δηλαδή, όσο θα καταλάβει σε συνθήκες όπως ήταν της Αθήνας το 2004, έχουν κάνει μετρήσεις και έχουν βρει ότι η μείωση της απόδοσης των αθλητών μπορεί να φτάσει στο 7%. Το 7% είναι τεράστιο. Φαντάζομαι ότι ένας αθλητής σε τέτοιο επίπεδο ψάχνει το 1. Μπορεί να του κάνει διαφορά και κερδίσει Ολυμπιακούς αγώνες. Φαντάζομαι σε έναν αθλητή που κινείται με 3 λεπτά το χιλιόμετρο, το 7% είναι πάνω από 10 δευτερόλεπτα το χιλιόμετρο. Μπορεί να πάει δηλαδή στο 3-10, 3-12. Σε σένα όμως, αυτό το 3-15 που θα μπορούσες να κάνεις, εντάξει, θα γίνει 3-20, 3-25. Έφαγες ένα πέναλτι, ξέρω εγώ, της τάξης του 3% του 5. Αυτός που κάνει 3,5 ώρες δεν θα φάει 5 λεπτά, θα φάει 8. Αυτός που κάνει 4 θα φάει 1/4. Δηλαδή έχεις τι γίνεται, ανοίγει η ψαλίδα. Εντάξει, γίνεται και το άλλο. Όσο ο αθλητής είναι χαμηλότερο επίπεδο, ανοίγει ακόμα περισσότερη διαφορά. Τον επηρεάζει ακόμα περισσότερο. Ο αθλητής που τρέχει 2 ώρες θα κάνει 2,5. Ο αθλητής που κάνει 2,10 θα κάνει 2,20. Και αυτός που κάνει 2,20 θα κάνει 2,35. Κατάλαβες τι γίνεται, ανοίγει η ψαλίδα. Αυτό για να καταλάβεις ότι αυτά είναι ποσοστά επί της 100. Όσο ο χρόνος σου είναι μεγαλύτερος, αφού είναι ένα ποσοστό. Εσύ τρέχεις 200 λεπτά, ο άλλος τρέχει 180, το 2% καταλαβαίνεις ότι έχει διαφορά. Εδώ πέρα όμως εμείς χρησιμοποιούμε ένα σταθερό παράδειγμα, σου λέω ένα νούμερο για να πάρεις μια ιδέα. Μην πιένωσαι από τα νούμερα. Γι' αυτό κάνεις το τεστ, για να αξιολογήσεις πόσο κάνεις εσύ, και εκεί πέρα λες ξέρεις κάτι, θα μπορείς να χρησιμοποιήσεις αυτό το μπούσουλα. Καταλάβατε. Αυτό ισχύει για όλα τα προγράμματα, από εκεί και πέρα κοιτάξτε να δείτε. Όταν μπείτε στο ίντερνετ, να σας πω κάτι άλλο. Το ίντερνετ έχει κάνει ένα μεγάλο καλό και ένα μεγάλο κακό. Εγώ θεωρώ ότι το κακό είναι μεγαλύτερο από το καλό. Ότι έχει κάνει όλο τον κόσμο ημιμαθή. Και περισσότερο τον μπερδεύει παρά του λύνει τα προβλήματα. Δεν υπάρχει μία βιβλιοθήκη να μπει εκεί και να βρει ένα πρόγραμμα ή να διαβάσει όλη τη φυσιολογία της προπονητικής. Δυστυχώς, επιτρέψτε μου, η προπονητική είναι τέχνη. Και δεν το λέω εγώ, το έχουν πει κορυφαίοι προπονητές στον κόσμο, όπως ο Κανόμα κλπ. Όλοι οι ζωγράφοι ζωγραφίζουν, αλλά άλλο πράγμα ζωγραφίζει ο Νταλή και άλλο ζωγραφίζω εγώ. Που σημαίνει ότι χρησιμοποιούμε κάποιες βασικές θεωρίες, κάποια βασικές αρχές που αφορούν την διάρθρωση της προπόνησης και την οργάνωσή της, αλλά το τι θα βάλει ένας προπονητής θα βάλει ο άλλος. Ο ένας βάζει τις ανηφόρες, ο άλλος βάζει κομμάτια στην πίστα. Ο ένας βλέπει τον αθλητή κουρασμένο και τον ξεκουράζει, ο άλλος συνεχίζει να τον προπονεί και τον τραυματίζει. Καταλάβατε τι γίνεται. Αυτό εδώ και το χρονόμετρο για μας είναι πολύ σημαντικότερα από αυτά που γράφουν τα βιβλία. Θα διαβάσω το βιβλίο, αλλά τι θα πάω να κάνω στο στάδιο είναι διαφορετικό από τον άλλο. Το ίδιο βιβλίο πρέπει να διαβάζω. Γι' αυτό σας λέω ότι το ίντερνετ είναι περισσότερο ημιμάθεια και όπως καταλαβαίνετε, το ξέρετε ότι καλύτερα να είσαι άσχετος, η αμάθεια είναι καλύτερα από την ημιμάθεια. Σας μπερδεύει περισσότερο. Μπαίνετε και βλέπετε ένα πρόγραμμα, ανοίγετε ένα περιοδικό και βλέπετε ότι υπάρχει ένα πρόγραμμα μοντέλο, αλλά το θέμα είναι ότι δυστυχώς, λογικό κατά την άποψή μου, δεν έχετε την εμπειρία πώς αυτό το πρόγραμμα θα μπορέσετε να προσαρμοστεί. Να, εδώ η Πέλα είπε μια απλή απορία που την έχει πιστεύω όλος ο κόσμος. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω αυτό, μα δεν είναι για σένα αυτό, εγώ δεν γράφω χρόνους. Αν έγραφα χρόνους, τότε θα έλεγες εγώ δεν μπορώ να κάνω αυτό. Τα προγράμματα συνήθως διαρθρώνονται σε προγράμματα εντελώς αρχαρίων, μέτριου επίπεδου και επαγγελματιών. Δεν σας λέω για το τελευταίο, γιατί εκεί μιλάμε για καταστάσεις 13 προπονήσεις τη εβδομάδα με 180 χιλιόμετρα. Το μέτριο επίπεδο για να το φτάσει κάποιος που να έχει κάποια χρόνια στην πλάτη του, τουλάχιστον εγώ πιστεύω 18 μήνες συνεχής προπονητικής πορείας για να μπορέσει να ακολουθήσει τέτοια προγράμματα διαρθρωμένα και οργανωμένα πιο σοβαρά για να μην έχει προβλήματα. Τραυματισμούς, κούραση κλπ. Των αρχαρίων είναι η απλή τους λύση. Είναι το παρεκόσμιο. Ουσιαστικά αυτό είναι το μοντέλο της προπόνησης πάνω στο οποίο δουλεύουμε. Να σας δώσω να καταλάβετε. Από εκεί και πέρα θα δείτε από τις επόμενες εβδομάδες πώς εξελίσσεται το πρόγραμμα. Δηλαδή, όλο το μυστικό στην προπόνηση δεν είναι το ότι κάνω. Κάνω την πρώτη εβδομάδα τη Δευτέρα 10.400. Ωραία. Δεν πάω την άλλη εβδομάδα να κάνω πάλι 10.400 να δω πόσο καλύτερα μπορώ να τα κάνω. Ο οργανισμός μου πήρε ένα ερέθισμα. Πήρε ό,τι είχε να πάρει από αυτό. Δηλαδή, η προπόνηση είναι. Μου δίνουν ένα ερέθισμα, κουράζομαι, αντιδράει το σώμα μου θετικά σε αυτό το πράγμα που λέγεται προπονητικό ερέθισμα, βελτιώνεται
και μετά πρέπει να του δώσω ένα άλλο ερέθισμα, ένα σκαλοπάτι παραπάνω, να του δώσω τη δυνατότητα να βελτιωθεί ακόμα περισσότερο. Δηλαδή, αν ένας αθλητής, θα σας το πω αλλιώς, αν η Σοφία Ρίγα κάνει αυτό το πρόγραμμα τώρα, θα κάνει 2.39 μαραθώνια. Εάν κάνει το ίδιο πρόγραμμα του χρόνου, δεν θα κάνει 2.39, θα κάνει 2.40. Γιατί αφού έχει φτάσει αυτό το επίπεδο, δεν της δίνει ερέθισμα αυτό το πρόγραμμα, ουσιαστικά προπονείται. Καταλάβατε. Εγώ θα σας δείξω όμως για να πάρετε μια ιδέα. Πάμε στην επόμενη εβδομάδα. Τη δεύτερη, μάλλον στην τρίτη εβδομάδα κάνουμε το εξής. Βάζουμε χαλαρό τρέξιμο, δεν βάζουμε τον ανώμαλο δρόμο, απλώς ανεβάζουμε λίγο την ένταση. Και στο τέλος βάζουμε μερικά ανοίγματα, περισσότερο για να αποκαταστήσουμε την τεχνική και την ελαστικότητα των μειών. Τα κατοστάρια της προηγούμενης εβδομάδας γίνανε 200. Το βλέπετε. Άρα είναι λίγο πιο δύσκολο. Γιατί εκεί που κάναμε 100 μέτρα σε μια καθορισμένη ένταση, τώρα πάμε να κάνουμε 200 μέτρα. Πάλι ο ρυθμός που χρησιμοποιούμε σαν σημείο αναφοράς είναι ο ρυθμός των 3 χιλιόμετρων στο τεστ. Κοιτάξτε τώρα τα 20 λεπτά. Την προηγούμενη εβδομάδα κάναμε 20 λεπτά χαλαρό τρέξιμο και 40 λεπτά με μέτριο τρέξιμο. Εντάξει. Τώρα κάνουμε 20 λεπτά χαλαρό, 40 λεπτά με ελεύθερο και 10 λεπτά μέτριο και ακόμα λίγο πιο γρήγορο. Τρέξιμο δηλαδή σε ρυθμό λίγο πιο αργό το ρυθμό των 7 χιλιόμετρων. Εδώ πέρα το μέτριο τρέξιμο θα αντιστοιχούσε στο ρυθμό τρέχουμε τον ημιμαραθώνιο. Εμείς κάνουμε 10 λεπτά αλλά τρέχουμε λίγο πιο γρήγορα. Καταλάβατε, εκεί που τρέχαμε δηλαδή εδώ κάναμε αυτά τα δύο, τώρα προσθέσαμε αυτό το παραπάνω, σκαλοπάτι. Συν τα χιλιάρια που γίνονται 7, κρατώντας πάλι το σπίτι στην τελευταία επανάληψη. Καταλάβατε. Ένα ερέθισμα πιο δύσκολο. Πάμε στην τέταρτη εβδομάδα. Ξαναβάζουμε τον ανώμαλο δρόμο. Αυτό είναι και βασικό στοιχείο που αφορά τη δύναμη, ειδικά στα κάτω άκρα. Ανεβάζουμε την ποσότητα στα 200 μέτρα. Τα 14 με 16 και 18 με 20. Αλλά κοιτάξτε να δείτε, στην προπόνηση αλλάζουμε πάντα ένα πράγμα. Δεν τα αλλάζουμε όλα μαζί. Δηλαδή, κάναμε εκατοστάρια στο ρυθμό 3 χιλιόμετρων. Την επόμενη εβδομάδα κάναμε 200. Την επόμενη εβδομάδα κάναμε περισσότερα 200. Εδώ. Καταλάβατε. Πάμε από κάτω. Εδώ πέρα τι κάνουμε. 20 λεπτά χαλαρό ζέσταμα. Αυτό έγινε από την πρώτη εβδομάδα. Μετά κάναμε 20 λεπτά ελεύθερο τρέξιμο. Εδώ τα 40 γίνανε 20. Γιατί το 10 λεπτό πίσω έγινε 20 λεπτό. Καταλάβατε. Δηλαδή μετακινούμε την προπόνηση σιγά σιγά σε πιο μεγάλη ένταση. Εδώ. Και πάμε πάλι εδώ που είχαμε τα 7 χιλιάρια και τώρα πάμε και κάνουμε επαναλήψεις στα 2 χιλιόμετρα. Στο ρυθμό των 7 χιλιόμετρων. Καταλάβατε πώς εξελίσσεται την προπόνηση. Πάντα ένα σκαλοπάτι παραπάνω. Αυτή είναι ουσιαστικά η τελευταία προπόνηση. Γιατί εδώ πέρα μιλάμε για την εβδομάδα του αγώνα. Και το μόνο που κάνουμε εδώ πέρα είναι να κάνουμε ένα μικρό ερέθισμα με κάποια 200 για να κρατήσουμε λίγο τις αξίες μας. Βλέπετε ότι κάνουμε τη μισή προπόνηση περίπου, αλλά στην ένταση, εδώ θα έπρεπε να ήταν τα διχίλιαρα. Εδώ κάνουμε την προπόνηση που θα κάναμε κανονικά κατά 50%. Ο σκοπός εδώ πέρα είναι για να μας φανούν πιο εύκολα τα 10 χιλιόμετρα, δουλεύουμε πιο υψηλή ένταση. Είναι αυτό που λέμε εμείς οι προπονητές για να λύσει ο αθλητής, για να είναι έτοιμος. Έχετε απορίες σε αυτό? Είναι ένα πολύ απλό μοντέλο όσον αφορά προετοιμασία για έναν αγώνα 10 χιλιόμετρων. Απορίες, εντυπώσεις, κεντρική ιδέα, ηθικό δίδαγμα μας λέει βασικά αυτό. Ο κύριος Ιάκου. Καταλάβεις όλα. Θα βάλω τεστ στις τις ώρες. Πάμε στα 5 χιλιόμετρα. Η διαφορά εδώ είναι η εξής. Για να καταλάβετε, εάν κάνετε μία μέτρηση κάποια στιγμή σε ένα εργομετρικό εργαστήριο, αυτή η αξία που οι εργοφυσιολόγοι χρησιμοποιούν πάρα πολύ και τα ακούτε συνέχεια και στα site, τα διαβάζετε αυτά, η μέγιστη πρόληψη οξυγόνου, η μέγιστη πρόληψη οξυγόνου κλπ. Η ταχύτητα στη μέγιστη πρόληψη οξυγόνου είναι αυτή που προσδιορίζει την αξία της αερόβιας ικανότητας του αθλητή. Τα 5 χιλιόμετρα αντιστοιχούν περίπου στο 98% αυτής της αξίας. Τα 10 χιλιόμετρα αντιστοιχούν περίπου στο 92%.
Όπως καταλαβαίνετε, όσο μικρή είναι μια απόσταση, τόσο αυξάνεται η ένταση. Όταν μιλάμε για ένα αθλητή που τρέχει τα 1500 για παράδειγμα, μπορεί να τρέξει 110% στις μέσεις πρώτης του οξυγόνου. Γιατί αυτός έχει μεγάλη παραγωγή σε γαλακτικό, αλλά είναι μικρή απόσταση. 3,5 λεπτά κρατάει ένα 1500 στους κορυφαίους αθλητές. Εδώ στα 5 χιλιόμετρα, αυτό που μας ενδιαφέρει περισσότερο είναι ότι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε αξίες οι οποίες είναι πιο κοντά στη μέση πρώτη του οξυγόνου. Εδώ μιλάμε για εντάσεις που τουλάχιστον η μία από τις δύο προπονήσεις, η πρώτη, είναι με εντάσεις οι οποίες είναι πάνω από το αναερόβιο κατόφλι. Δηλαδή εδώ έχουμε έντονη δυσφορία, να σας το πω έτσι, στην ανάσα. Τα διαλύματα είναι μεγάλα, εντάξει, και τα κομμάτια σιγά σιγά γίνονται ακόμα πιο γρήγορα. Οι εντάσεις αυτές εδώ αντιστοιχούν περίπου στο ρυθμό που θα έτρεχε τα 3 χιλιόμετρα. Καταλάβατε. Και ξεκινάμε την πρώτη εβδομάδα, βάζουμε 2 επαναλήψεις από τα 1200 μέτρα και 2 επαναλήψεις από 800 μέτρα. Με διάλειμμα 4-5 λεπτά ενδιάμεσα. Τα κατοστάρια στο τέλος έχουν περισσότερο την έννοια της αποθεραπείας. Δεν είναι τόσο πολύ δυνατά. Φανταστείτε ότι είναι σπρίτ τα κατοστάρια. Την επόμενη μέρα ένα ελεύθερο τρέξιμο σε ευθεία διαδρομή, γιατί έχει ήδη καταπονηθεί. Την επόμενη μέρα εννοώ την επόμενη εντατική προπόνηση. Γιατί εδώ διάμεσα, όπως και στο προηγούμενο μοντέλο, θα μπορούσε να ήταν ρεπό ή να ήταν ένα χαλαρό τρέξιμο. Πάλι εδώ αναφερόμαστε στις 4 δυνατές προπονήσεις σε μια εβδομάδα. Την τρίτη δυνατή προπόνηση της εβδομάδας είναι επαναλήψεις μικρότερης απόστασης και βλέπετε ότι ο ρυθμός είναι 18 δευτερόλεπτα. 18 δευτερόλεπτα αντιστοιχεί σε μια ένταση που για οποιονδήποτε αθλητή, δεν το βάλαμε τυχαία το νούμερο, είναι μια ένταση η οποία αντιστοιχεί είναι μια ταχύτητα που αντιστοιχεί σε μια ένταση που είναι περίπου γύρω στο 95% της μέσης πρώτης οξυγόνου. Δηλαδή είναι και πάλι αυτό λίγο πιο χαμηλά από ότι είναι η ένταση που τρέξει ο αθλητής στα 5 χιλιόμετρα. Και την τελευταία προπόνηση που ουσιαστικά είναι ένα ελεύθερο τρέξιμο. Αυτές οι δύο προπονήσεις, όσο να καταλάβετε, αυτή εδώ πέρα έχει να κάνει με τη γαλακτική ικανότητα. Αυτές οι δύο, αυτό εδώ έχει να κάνει με την αερόβια, περισσότερο πλησιάζει δηλαδή το ρυθμό που θα τρέξει στα 5 χιλιόμετρα, και αυτές οι δύο είναι καθαρά αερόβιες προπονήσεις. Σκοπός δηλαδή εδώ είναι να έχουμε τη βάση για να μην έχουμε αυτό που λέμε ότι κάρφωσα. Γιατί καρφώνει, γιατί σου λείπει η βάση, η αερόβια. Δηλαδή, περισσότεροι αθλητές αυτό που παθαίνουν είναι ότι επιλέγουν μία ένταση και κάνουν κομμάτια μικρά σε αυτή την ένταση. Το πρόβλημά τους είναι ότι αυτή την ένταση δεν μπορούν να την κρατήσουν. Υπήρχε μια μεγάλη παρατυπία, θα το έλεγα, μάλλον ένα μεγάλο λάθος που κάνανε οι προπονητές για πολλά χρόνια. Θεωρείς ότι ένας αθλητής θα τρέξει, για παράδειγμα, 10 φορές τα 400 μέτρα σε 70 δευτερόλεπτα, θα μπορούσε εκεί κοντά στα 70, 71, 72 δευτερόλεπτα να τρέξει τα 5 χιλιόμετρα. Πώς είναι δυνατόν όταν σπάς την απόσταση που κάνεις στα 10, να θες μετά να τρέξεις 10 συνεχόμενα σε αυτό το ρυθμό? Δεν γίνεται. Όλο το μυστικό στην προπόνηση, να ξέρετε, ειδικά σε αυτά εδώ τα κομμάτια, όλο το μυστικό στην προπόνηση δεν είναι το κομμάτι. Όλο το μυστικό είναι το διάλειμμα. Εγώ μπορώ να πάω τώρα έτσι όπως είμαι, παχουλούγες και στρουμπουλούγες, να πάω να κάνω ένα χιλιάρι και να το κάνω 3 λεπτά. Ωραία. Πόση ώρα θέλω να συνέρθω για να κάνω άλλο ένα? Εγώ δεν μπορώ, τα έχω πάρει 3 κεφαλικά, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, καταλάβατε. Όλο το παιχνίδι στην προπόνηση τη σήμερα ημέρα, βλέπετε τους μαύρους σε τρέχουν 2 ώρες κοντά μαραθώνιο. Βλέπετε τους άλλους σε τρέχουν 12-50 τα 5 χιλιόμετρα. Αυτό που έχουν αλλάξει σε σχέση με την προπονητική, η οποία από τη δεκαετία του 70 έχει παραμείνει η ίδια στις βασικές της αρχές, είναι ότι αλλάζουν κάποια μικρά στοιχεία που έχουν να κάνουν με το ότι να κάνουν την προπόνηση πιο ειδική. Για να γίνει μια προπόνηση πιο ειδική, πρέπει να μειώσουμε διάλειμμα. Αυτή η προπόνηση, αν εγώ τα 4-5 λεπτά τα κάνω 3,5, είναι άλλη προπόνηση. Απλά να σας το πω να το καταλάβω. Μπορεί να κάνω και το άλλο. Να κάνω 1 1200, 4 λεπτά διάλειμμα. 1 1200, 5 λεπτά διάλειμμα. 1 800, 4 λεπτά διάλειμμα. 1 800, 5 λεπτά διάλειμμα. Άλλη προπόνηση. Ένα πράγμα άλλαξε. Καταλάβατε πόσο είναι σύνθετο το ζήτημα. Γι' αυτό εμείς οι προπονητές είμαστε λίγο περίπτωση. Όλοι μας.
και εγώ πρώτος από όλους. Σας έχω μπερδέψει πολύ, θέλετε να ρωτήσετε κάτι από αυτά. Στο λέω, θα το πω σε πιο απλά γίνεται. Και δεν χρησιμοποιώ έννοιες εργοφυσιολογίας, γιατί εγώ πιστεύω ότι όταν μιλάς σε απλούς ανθρώπους πρέπει να προσπαθείς να μιλάς απλά. Όταν μιλάς στο πανεπιστήμιο, τότε μιλάς σε αυτούς που ξέρουν. Εδώ υποτίθεται δεν ξέρουν. Πάμε παρακάτω. Αυτό είναι το μοντέλο πάνω στο οποίο θα στηριχτούμε τις 5 εβδομάδες. Δηλαδή, καταλάβατε περίπου τι γίνεται. Την επόμενη εβδομάδα αυτό που αλλάζουμε είναι ότι βάζουμε πιο μικρά κομμάτια, άρα πιο γρήγορα. Γι' αυτό και το βλέπετε το διάλειμμα 2 λεπτά, που σας κάνει εντύπωση. Τα 10-300 είναι πιο γρήγορα. Εδώ μιλάμε καθαρά για γαλακτικά κομμάτια. Εδώ υπάρχει έντονη δυσφορία και ανάσης. Είμαστε πάνω από το αναερόβιο κατόφλι. Αυτά τα κομμάτια, να σκεφτείτε, είναι πιο γρήγορα από το ρυθμό που θα έτρεχα τα 3 χιλιόμετρα. Καταλάβατε? Τις άλλες δύο προπονήσεις, αυτές τις δύο δεν σας τις αναφέρω και πάμε εδώ. Αυτά εδώ πέρα είναι αυτό που λέμε εμείς οι προπονητές ειδική αντοχή για τα 5 χιλιόμετρα. Αυτές οι εντάσεις πλησιάζουν πάρα πολύ. Αυτός ο ρυθμός στα 18 χιλιόμετρα πιο γρήγορα από το ρυθμό 10 χιλιόμετρων. Φανταστείτε ότι η προπόνηση είναι μια πυραμίδα. Συγγνώμη που δεν μπόρεσα να φτιάξω καταρχήν περισσότερες διαφάνειες, αλλά αυτό εδώ έγινε μέσα σε 2 ώρες, γιατί τη Δευτέρα το βράδυ γύρισα από το Βερολίνο. Και φανταστείτε ότι στην κορυφή της πυραμίδας είναι η μέγιστη ταχύτητα, είναι το sprint που κάνει. Εντάξει. Ακριβώς λίγο πιο κάτω είναι αποστάσεις όπως είναι τα 1000 μέτρα, τα 800, τα 1500. Κατεβαίνοντας προς τα κάτω φτάνουμε σε αυτό το πράγμα εδώ που λέγεται μέγιστη πρόσληψη οξυγόνου. Η μέγιστη πρόσληψη οξυγόνου είναι αυτό που αντιστοιχεί σχεδόν σε όλους τους αθλητές με πολύ μικρή διαφοροποίηση σε μια κούρσα 3 χιλιόμετρων, γύρω στο δεκάλεπτο, 7 λεπτό, 8 λεπτό, 10 λεπτό. Καταλάβατε? Πιο κάτω λίγο 1-2% είναι το πεντάρι, ακόμα λίγο πιο κάτω είναι το δεκάρι, ακόμα λίγο πιο κάτω είναι ο μαραθώνιος, ακόμα λίγο πιο κάτω είναι το αερόβιο και το χαλαρό κλπ. Καταλάβατε? Δηλαδή φανταστείτε ότι έχουμε σκάλες, ότι έχουμε ζώνες. Κάτω ζώνη αερόβια χαλαρή, πάνω αερόβιο χτίζω. Αυτό που σας έλεγα πριν το ελεύθερο τρέξιμο. Από πάνω αερόβιο μέτριο. Πιο πάνω αρχίζουμε και βάζουμε εντάσεις όπως είναι ο αγώνας των 10 χιλιόμετρων. Δηλαδή, φανταστείτε τις αντιστοιχίες για να καταλαβαίνετε και πώς κινείστε πολύ εύκολα εσείς που δεν έχετε την πείρα, τα σημεία αναφοράς και διάφορες άλλα στοιχεία που χρειάζεται. Λες, μου είπε να κάνω 2.200, 1.800, 2.400, 2.200. Ωραία. Πώς μου τα λέει να πάω? Λίγο πιο γρήγορα από ότι τρέχω 10 χιλιόμετρα. Πόσο τρέχω 10 χιλιόμετρα? 50 λεπτά. Θα πάω με 4.42. Τι σημαίνει 4.42? Σημαίνει ότι πηγαίνω 3.5-15, 57 δευτερόλεπτα το 200, χοντρικά. 56-57 δευτερόλεπτα τα 200 μέτρα. Το καταλάβατε? Δηλαδή εδώ σημαίνει ότι περνάω 1.52 στροφή, εδώ σημαίνει το ίδιο, το ίδιο, το ίδιο. Καταλάβατε πώς γίνεται? Απορίες, κυρίες πίσω σας βλέπω, θα φύγετε από εδώ και παίρνετε μέρες από τι ήταν. Δεν το ξέρω κάνει. Εντάξει. Πείτε μου, γι' αυτό είμαστε εδώ. Δεν άκουσα. Κοίταξε να σας πω κάτι. Να σου πω κάτι, κοίταξε. Εγώ δεν έχω τρέξει τη ζωή μου. Μπράβο, λοιπόν. Το όνομά σου? Χαίρομαι πολύ, Γιάννης. Λοιπόν, άκουσε ποιο είναι το θέμα. Βλέπεις, είδες πριν το βιντεάκι από το μαραθώνιο, εντάξει, είδες τα μαυράκια που τρέχουν, το κερδίζουν κλπ. Αυτοί νομίζουν ότι δεν φεύγουν από το χωριό τους και πηγαίνουν στο Καπανδρίτη, για παράδειγμα, γιατί πρέπει να δουν τον μπάρμπα τους και γυρίζουν το βράδυ στα 3.000 μέτρα υψόμετρο σε δρόμο που είναι έτσι, εντάξει, χωρίς πινακίδες, χωρίς βρύση, στον δρόμο να πίνετε νερό, και έχουν GPS, παλμογράφο και σου λέει θα πάω με τόση, θα κάνω τέτοια. Περνάει και ένα αγροτικό αποδείγμα, τους κάνει άσπρη στη σκόνη και δεν έχουν νερό ούτε να πληθούν. Άρα τι σημαίνει αυτό? Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Το τρέξιμο είναι ένστικτο. Εμείς οι δυτικοί, ξέρεις γιατί δεν μπορούμε να τρέξουμε σε κι αυτούς? Γιατί πέρα από το ότι η ζωή μας είναι διαμορφωμένη διαφορετικά, αυτοί έχουν όλο το πακέτο. Διατροφή τους, αυτά που τρώνε. Το μέρος που ζουν. DNA τους, το ένα, αλλά έχουν το ένστικτο ακόμα.
Δηλαδή όταν κινήσεις αυτά τα υψόμετρα, όταν κάνεις τεράγιο, και εγώ λέω, αυτό που ακούς τώρα λόγω μνημονίου πολλές φορές, ότι οι αριθμοί δεν είναι πάντα την αλήθεια. Δηλαδή το GPS ή ο κορμογράφος ή το χρονόμετρο είναι ένα εργαλείο, αλλά πρέπει να γίνεις σκλάβος αυτό. Γιατί αν κάνεις την αίσθηση, όπως το να βάζεις εσύ τα ακουστικά να καταλάβεις. Βάζεις τα ακουστικά, τρέχεις, ακούς ένα τραγούδι που σου αρέσει, πας σκοτωμού. Ακούς ένα blues, κοιμάσαι όρθια. Εκείνη τη στιγμή χάνεις την αίσθηση. Δεν ακούς την ανάσα σου, ακούς αυτό που σου λέει το τραγούδι. Κατάλαβες τι να σου πω. Όταν το χάνεις αυτό, δεν μπορείς να τρέξεις σε αγώνα. Γιατί, θα σου πω ένα πράγμα για να το καταλάβεις. Πας και τρώσεις μακαρόνι. Είσαι ξεκούραστη 2 μέρες. Πηγαίνεις στο γήπεδο, πετάς. Εντάξει. Την άλλη μέρα πας να κάνεις προπόνηση, έχεις κάνει ένα τέτοιο πρόγραμμα, έχεις στήσει εντελώς, τα έκανες και κουράστηκες, την άλλη μέρα είσαι κουρασμένη. Έχεις βάλει τον παλμογράφο, κοιτάς το ρολόι, λες εγώ, το χαλαρό μου τρέξιμο πάω 6 λεπτά. Και έχω 140 σφυγμούς. Πας με 6 λεπτά και είσαι 120 σφυγμούς. Τι έγινε, χάλασε καρδιά? Όχι. Δεν έχεις γλυκογόνο να κάψεις, δεν ανεβαίνουν οι σφυγμοί σου, δίνεις το ερέθισμα που πρέπει στο σώμα σου, αλλά δεν υπάρχει η ίδια ένδειξη. Κατάλαβες τι να σου πω. Άρα τι σημαίνει αυτό? Θα κάνεις αυτό που σου λέει το ρολόι ή αυτό που νιώθεις εσύ? Τι από τα δύο? Κατάλαβες? Όπως απλώς, να σου το πω αλλιώς, θα το καταλάβεις. Αν παίρνεις το δεκάρι στην κλασική, στα 10 χιλιόμετρα που γίνεται, το πρώτο κομμάτι της διαδρομής είναι ψηλοανηφορικό. Εντάξει, μετά παίρνεις στροφή και γυρίζεις και είναι κατηφορικό. Λες εσύ, εγώ ξέρω με τις προπονήσεις μου, ο προπονητής μου, αυτά θα πάω με 5 λεπτά το χιλιόμετρο. Μάλιστα. Ξεκινάς εσύ στην ανηφόρα. Θα πας με 5 λεπτά στην ανηφόρα. Θα πας με 5-10, με 5-20. Γυρίζεις, τρίβεις. Αρχίζεις την κατηφόρα. Θα πας με 5 λεπτά. Θα τον δεις σε 40. Είσαι σαν το αυτοκίνητο που λες, εγώ για να κάνω οικονομία θα πηγαίνω με 3.000 στροφές, ό,τι δείχνει το καντράν. Δεν με νοιάζει με πόση ταχύτητα πας. Πας στην ευθεία 80 χιλιόμετρα. Πιάνει η ανηφόρα 60. Πάει η κατηφόρα 100. Καταλάβεις τι γίνεται? Αυτό όμως το μάθεις. Κυρία Σιλέο έχει... Θα κάνουμε μια διακοπή. Παρακαλώ. Στο επόμενο στάδιο που πηγαίνουμε, βλέπετε, 3 εβδομάδες είναι περίπου, όλες οι εβδομάδες μας είναι στο ίδιο μοντέλο. Έχουμε 2 μέρες της εβδομάδας που έχουμε τα ελεύθερα τρεξίματα και από εκεί και πέρα μία προπόνηση η οποία είναι σε ρυθμό πιο γρήγορα από αυτό που θα τρέξουμε 5 χιλιόμετρα. Γενικά να ξέρετε το εξής. Να μην σας μπερδεύουμε εμείς τους προπονητές με τα δικά μας. Όταν πάω να τρέξω μία απόσταση που είναι 5 χιλιόμετρα, εντάξει, υπάρχουν ουσιαστικά 3 πράγματα που πρέπει να κάνω. Να βάλω αντοχή, άρα κάνω μεγαλύτερο τρέξιμο σε πιο αργό ρυθμό από τα 5 χιλιόμετρα. Στο ρυθμό του αγώνα, που και αυτό για να μην καταντήσει ο αγώνας, το σπάω σε κομμάτια, στην αρχή μικρά και σιγά σιγά μεγαλύτερα, ή χρησιμοποιώ πυραμίδες, 1000 μέτρα, 600, 400 κλπ. Και σε πιο γρήγορα κομμάτια, που είναι πιο γρήγορα από την ταχύτητα του αγώνα. Καταλάβατε? Ειδικά το τελευταίο με βοηθάει για να μου φαίνεται αυτό που λέμε πιο οικονομικό, να μου είναι πιο οικονομικό σε ρυθμό στο αγώνα. Απλά και κατανοητά. Εδώ έχουμε 2 φορές την εβδομάδα αερόβια προπόνηση, μία φορά που είναι κομμάτια πιο γρήγορα από την ένταση στο τρέξιο τα 5 χιλιόμετρα και μία φορά που είναι σε ένταση περίπου στη ρυθμό του αγώνα, ίσως και λίγο πιο κάτω. Κατανοητό μέχρι εδώ. Τόσο απλά. Αυτό ισχύει πάντα, παντού, πάντοτε. Είτε κάνετε προπόνηση για μαραθώνιο, είτε κάνετε για 10 χιλιόμετρα, είτε κάνετε για μαραθώνιο. Βασικά αυτές οι αρχές υπάρχουν. Παρακαλώ. Μόνο για... Κοίταξε να δεις. Και... Ναι. Κοίταξε να δεις, πάντα κάνεις επιλογή. Αυτό είναι 4. Τι θα αφαιρούσες? Για μένα, καλύτερα να αφαιρούσες την πιο γρήγορη προπόνηση. Από όλους. Γιατί στο η πρώτη. Γιατί στο λέω αυτό? Γιατί για αυτούς οι οποίοι είναι αρχάροι, θα σου δώσω ένα παράδειγμα του μαραθώνιο, το καταλάβεις πολύ εύκολα. Ένας είναι ένας αρχάριος, εντάξει, και λέει θέλω να πάω να τρέξω σε 1, σε 2, σε 3 μήνες. Ξεκίνησα τώρα το τρέξιμο, θα πάω να πάω στην κλασική. Αυτός να το βοηθήσει βέβαια, αλλά τέλος πάντων.
Το θέμα ποιο είναι? Ότι αυτός ο άνθρωπος το να καταφέρει να τρέχει και 1 και 1,5 και 2 ώρες την εβδομάδα, σε μια προπόνηση συνεχόμενη, 3 φορές την εβδομάδα, καταφέρει να κάνει την Τρίτη, ξέρω εγώ, 1 ώρα και 20 λεπτά προπόνηση. Δεν σου βάζω χιλιόμετρα, ενώ με το ρυθμό που κινείται, επίπεδα κλπ. Την Παρασκευή να κάνει, ξέρω εγώ, 1 ώρα και την Κυριακή να κάνει ένα μεγάλο τρέξιμο. 1,5 ώρα, 2 ώρες, 2,5 ώρες κλπ. Του φτάνει αυτό από μόνο του, είναι ένα αίσθημα. Δηλαδή σε εσάς, αυτό εδώ, η βάση, η αερόβια φτάνει από μόνο του για να σας βελτιώσει κάποιες αξίες. Και επειδή σας λείπει κυρίως αυτό, κόβεται από το ειδικό. Γιατί σαν να σου λείπει το γενικό. Σαν να δηλαδή να μην ξέρεις εσύ να γράψεις, αν πηγαίνω να σου μάθω συντακτικό. Κατάλαβες τι γίνεται? Στην ουσία το δεύτερο και το τέταρτο, μάλλον. Συντηρείς το δεύτερο και το τέταρτο και βάζεις αυτό. Θα μπορείς να κάνεις ένα συνδυασμό. Μπορείς να κάνεις μια άλλη πατέντα. Εδώ κάνεις τα δύο μαζί. Δηλαδή, φαντάσου, θα σου δείξω ένα άλλο πρόβλημα, το καταλάβεις, γιατί αυτό έπεσε στην περίπτωση επειδή είναι 800. Κοίτα εδώ. Όχι, θα σε πάω παραπάνω. Εδώ. Αυτά είναι τα γρήγορα. Και αυτά είναι τα αργά. Εντάξει, αυτός είναι ο ρυθμός τα 5 χιλιόμετρα, αυτός είναι ο πιο γρήγορος ρυθμός. Εγώ θα σου βάζα. 24, λοιπόν, περίπου αυτά είναι 5 χιλιόμετρα σε απόσταση, εντάξει. Αυτά εδώ τα κομμάτια μόνο, μεγάλες προθέρμας από θεραπείες κλπ. Είναι 2.400 και 800, 3.200 και 800, 4.600, 5 χιλιόμετρα είναι. 5.400, ωραία. Τι θα σου βάζα εγώ? 2.200, εντάξει. 2.800 και 2 σετ από 2 ως 3.300. Αλλά σε αυτή την ένταση. Δηλαδή σου βάζω κάποια κομμάτια σε αυτή την ένταση και κάποια κομμάτια στην παραπάνω ένταση. Ουσιαστικά κάνω μία μίξη, κατάλαβες. Ή θα μπορούσα να σου βάλω μία πυραμίδα. Να σου πω κάνω 1.200 στο ρυθμό αυτόν, 800 στο ρυθμό αυτόν, 400 στο ρυθμό αυτόν και 2-3-300 γρήγορα. Καταλαβες. Υπάρχει αυτή η λύση. Και αντίστοιχα για τα 10. Ναι. Έτσι, δηλαδή, Ναι. Ναι. Έτσι να πεις λίγο στη φιλοσοφία. Δεν άκουσα. Δεν θυμάμαι ακριβώς αριθμούς από πριν γι' αυτό. Ναι, δεν έχει σημασία. Η φιλοσοφία παίρνει. Γενικά, ας πούμε ότι η πρώτη και η τρίτη προπόνηση εβδομάδας που είναι στο δεύτερο επίπεδο είτε είναι 5 χιλιόμετρα είτε είναι 10, θα πρέπει να είναι χαλαρά, με κάποια νύματα, δηλαδή πιο sprint, καταλαβαίνω, και να είναι μεγαλύτερη αρκετά η συνολική απόσταση από ό,τι άκουσα στο Ναι. Κοίταξε να δεις, είναι αυτό που είπα πριν με την πυραμίδα. Θα πρέπει να φτάσουν τα 15, τα 20. Όχι, κοίταξε να δεις. Θα σου πω κάτι. Θα σου πω τι γίνεται. Γιατί πρόσεξε να δεις. Εάν θέλουμε εμείς προπονητές να μάθουμε. Εγώ πρέπει να τερματίσω έτσι, Άμπρα, άκουγα. Πιστεύω θα τερματίσει, γιατί στα 10 χιλιόμετρα δύσκολα να τερματίσει. Άμα δεν έχει κάποιο πρόβλημα τύπου αξίλο οργανικό, δεν νομίζω να. Εξάλλου τα 10 χιλιόμετρα τερματίζει, όπως τερματίζει τα 20. Εγώ πιστεύω ότι ένας αθλητής ερασιτέχνης χρειάζεται να προπονηθεί για αγώνες που κρατάνε από μισό μαραθώνιο και πάνω. Ας πούμε στο μαραθώνιο, λέω γυμνάσου για να τερματίσει καλά, να σε όρθιος και να γελάς. Αυτή είναι η διαφορά. Κατάλαβες. Εκτός αν πεις ότι πάω να τρέξω 3 ώρες, ξεκινήσει για 2.40 και μετά δεις άλλα και ανάποδα. Αυτή είναι μια άλλη ιστορία. Αλλά το θέμα τι έχει να κάνει. Εμείς οι προπονητές θα μπορούσαμε να μάθουμε περισσότερα πράγματα από εσάς παρά από τους φυσιολόγους από τα βιβλία και από αυτά. Γιατί εσείς έχετε απορίες, τους πάρετε τα ρολόγια, τους πετάς το κομπιούτερ στα σκουπίδια. Πώς τι γίνεται τώρα για να καταλάβεις. Σε εσάς τους ερασιτέχνες, καταρχήν, αρχές. Πρέπει κάποια στιγμή να γράψουμε ένα άρθρο και να λέει τις αρχές που είναι τους ερασιτέχνες. Σας δεν ισχύουν τα χιλιόμετρα, ισχύει ο χρόνος. Γιατί αν εσύ κινήσεις σε αυτό το τρέξιμο στα 10 χιλιόμετρα με 6,5 λεπτά το χιλιόμετρο, για σένα αυτό είναι 1,15, 1,20, εγώ πώς θα βγαίνει. 6,20, βάλε 10 χιλιόμετρα με 6,20, σημαίνει ότι πας 1,12, πόσο κάνεις. 1,3 ξέρω εγώ, 1,4 για να κάνεις 10 χιλιόμετρα. Καταλάβεις τι να σου πω. Εμείς
στους αθλητές, στη Σοφία για παράδειγμα, τους λέμε σήμερα κάνεις 35 χιλιόμετρα, σήμερα κάνεις 32. Εγώ ξέρω ότι ας πούμε η Σοφία στα 35 χιλιόμετρα, στα 34-35 χιλιόμετρα κάνει 2 ώρες 15, 2 στην προπόνηση. Άρα ξέρω πώς θα φτάσει. Κάνω τους υπολογισμούς κλπ. Εσύ, εάν κάνεις το ίδιο, θα με φάμε το Σαββατοκύριακο. Κατάλαβες τι γίνεται. Άρα σε σένα δεν ισχύει αυτό. Σου λέω τρέξε 2 ώρες. Τρέξε 2 ώρες σου λέω. Εκεί βάζουμε το χρόνο. Στους αθλητές βάζουμε χρονόμετρα που έχουν κάποιο επίπεδο. Που είναι μετρήσιμα. Σε εσάς ακόμα δεν είναι μετρήσιμα. Εγώ μιλάω για αριστεχνικές, δεν υπάρχει παρεξηγηθεί κανένα, συγγνώμη. Σαν την Ευαγγελία. Κατάλαβες τι να σου πω. Αυτά παιδιά είναι ενδεικτικά. Εγώ σας δίνω καλούπια να πάρετε μια ιδέα. Εσύ κανονικά λες ότι 10 χιλιόμετρα, ωραία, κάποιος που τρέχει με 5 το χιλιόμετρο, 5,5 θα κάνει 50. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι αυτός τρέχει 50 με 60 λεπτά, να το πω αλλιώς. Άμα έβαζα χρόνο. Αυτός τρέχει με 50 με 60 λεπτά. Εδώ τα 12 με 14 είναι μία 10, μία 20. Παρακάτω θα δεις ότι μπορεί να φτάσει 16 χιλιόμετρα, μία 30, βάζει ακόμα περισσότερα αερόβια. Εδώ θα δείτε κάτι παράδοξο. Γι' αυτό σας λέω ότι η προπονητική δεν είναι long run, very long run, tempo run και τέτοια. Άμα ήταν τόσο απλά, χαίρομαι πολύ. Θα καθόμουν εγώ εδώ πέρα, θα τρώγα τούρτα σαν την κυρία Σιλέου και εσείς θα κάνετε προπόνηση. Δεν είναι έτσι, δυστυχώς. Είναι ένα παιχνίδι εντάσεων, ποσοτήτων, εντάξει, και κύκλων. Τα τελευταία χρόνια έχει επικρατήσει μια καινούργια με πρωτοπόρους στους Ιταλούς. Στηρίχθηκαν πάνω σε ένα Ρώσο ερευνητή, ο οποίος από τη δεκαετία, το τέλος της δεκαετίας του 90, στις αρχές της δεκαετίας του, μάλλον στις αρχές της δεκαετίας του 1990, έφτιαξε τη λεγόμενη overcossency, έφτιαξε τη λεγόμενη θεωρία και την προπονητική των block. Το block system το λεγόμενο, το οποίο υπάρχουν 3 διαδοχικά block, κάνουν κάποια συγκεκριμένα πράγματα σε κάθε block, το ένα χτίζεται πάνω στο άλλο. Και πάλι, όπως σας λέω, οι αρχές προπονητικής είναι οι ίδιοι από το 1970. Ειδικά οι Ανατολικοί το στήριξαν, βγάλαν τα θεωρήματα, βγάλανε τις αρχές, τελειώσαμε και μείναμε μονάχοι. Καταλάβατε. Απλώς εδώ που σας βάλω λίγο στην ιδέα. Πρόσεχε τι γίνεται. 5 χιλιόμετρα και όμως κάνεις 16 χιλιόμετρα. Γιατί τα 5 χιλιόμετρα είναι πιο κοντά στο είναι πάνω από το αναερόβιο κατόφλι, είναι πιο κοντά στη μέση του οξυγόνου, αλλά εδώ ο κύριος που του φτιάχνει το πρόγραμμα βάζει περισσότερη αερόβια από κάτω. Θα σου πω ένα απλό πράγμα να το καταλάβεις. Μιλάμε παραδείγματα. Έχω εγώ την κυρία Καρπούζα, στα νιάτα της, δηλαδή πριν 3 χρόνια. Και τι γίνεται τώρα. Τρέχει η κυρία Καρπούζα 1500 μέτρα και κάνει 5 λεπτά. Και μία χρονιά 5 λεπτά, να προσπαθεί στα 1500 περισσότερο, και άιντε να βελτιώσω τα 800 και άλλο αυτό και άλλο εκεί, 5 λεπτά δεν σπάει. Και της λέω, κοίταξε να δεις, δεν μπορείς να κάνεις κάτι στα 1500, πάμε στα 5 χιλιόμετρα. Και αρχίζει και αλλάζει την προπονησή της, και την κάνει έτσι, και την κάνει αλλιώς κλπ. Τρέχει στα 1500 και κάνει 450. Τι έγινε τώρα. Κατάλαβες τι έγινε. Το πιάσεις. Τώρα το κατάλαβες καλά. Έβαλε περισσότερα αερόβια. Λίγο καλύτερο αποτέλεσμα στη μικρότερη απόσταση γιατί έχει καλύτερη βάση. Ένα τέτοιο πράγμα βγάζουν οι γυναίκες όταν τρέχουν μαραθώνιο. Περισσότερες που έρχονται από τη πίστα, το κλασικό ελληνικό που έχει γίνει και ταινία Λούφα και παραλλαγή, μην της πεις γυναίκα, θα κάνει πολλά χιλιόμετρα κλπ. Χειρότερος εχθρός, σαν να της πεις να κόψει το κομμωτήριο το Honda Center. Οπότε τι κάνουν αυτές. Σου λέει: εγώ κάνω τάξη, κάνω προπόνηση, κάνω 100 χιλιόμετρα την εβδομάδα. Μια υψηλού επίπεδου αθλήτη. Όταν πρέπει να τρέξει μαραθώνιο, πρέπει να κάνει 140. Την πρώτη χρονιά πρέπει να κάνει 120-130, μετά πρέπει να κάνει 140, 185 στην κυρία Ρίγα. Οπότε τι γίνεται. Επειδή βάζει περισσότερη προπόνηση, πάει και τρέξει 10 χιλιόμετρα, κάνει καλύτερο χρόνο από ό,τι είχε πριν. Γιατί έχει μεγαλύτερο όγκο. Έχει απλώσει, είδες που λέγαμε πυραμίδα. Έχει μεγαλύτερη βάση. Είναι τόσο μεγάλη, τόσο πλατιά η βάση η αερόβια κάτω, οπότε χτίσει μας πιο παράδειγμα. Αν έχεις ένα κοπεδάκι τόσο, δεν μπορεί να χτίσεις 50.000 πατώματα. Κατάλαβες. Όταν είναι μεγάλο όμως, φτιάχνεις πυραμίδα, γιατί πάντα πυραμίδα αυτή έχει κορυφή πιο ψηλά. Καταλάβατε. Απορίες. Δεν έχει σημασία να σου πω κάτι άλλο, όχι εκεί. Θα σου πω κάτι. Μερικές φορές ένα προσωπικό που λες εσύ ότι ξέρεις κάτι, εγώ πρέπει να κάνω 2 προπονήσεις, θα κάνω 4, κάνω 3. Μερικές φορές αυτά
είναι καλύτερα γιατί αποτελεί ένα παράδειγμα πλαστό όπως είπα εγώ τώρα. Κατάλαβες. Πες με εσύ ένα προσωπικό. Εγώ γενικά τρέχω λίγο. Θεώρησα ότι τα 5 χιλιόμετρα, επειδή εύκολα κάνω 6 χιλιόμετρα με αυτόν τον ρυθμό. Πόσες φορές την εβδομάδα τρέχεις, πόσα χιλιόμετρα κάνεις? Αυτό τον καιρό δεν τρέχω. Μέχρι τον Ιούλιο και τον Ιούλιο, δηλαδή 2 μήνες τώρα είναι έκανα 2 φορές την εβδομάδα. Και έκανα μόνο στα 6 χιλιόμετρα. Και θεώρησα ότι για αυτόν τον τρόπο μπορώ να κάνω τα 10. Τρομερή απόσταση, έτσι και παρότι έχω κάποια κιλά. Και ήταν σχετικά άνετα γιατί κάνω κάτι άλλο το οποίο είναι αυτό που λένε high intensity interval training. Είναι ένα άθλημα το οποίο είναι εξής. Κάτι πιο δυνατό, δεν έχει σημασία. Έτσι, δεν έχει σημασία. Δηλαδή κάνεις εκείνη και κάνεις το τρέξιμο. Συμπληρώνω με το τρέξιμο. Αυτό εκείνο που κάνεις. Έτσι, και από τότε που το ξεκίνησα είναι το πιο εύκολο να διατηρήσω αυτό το ρυθμό και άλλοτε ίσως 1-2 μήνες. Εντάξει, έχω κάποια ηλικία, έχω κάποια κιλά, δεν είναι έτσι. Από εκεί και πέρα, εγώ σκέφτομαι ότι δεν μπορώ την πρώτη εβδομάδα, ξαφνικά τώρα και τις εβδομάδες πριν, δεν πας εδώ. να πάω και να τρέξω 2 ώρες. Όχι, να ξεκινήσω με 6 χιλιόμετρα που είναι 40 λεπτά, 35 πόσο είναι, και μετά το χτίσω. Εγώ είπα κάτι πριν. Το θέμα είναι το εξής. Εσύ, πού θα έβαζες άμα εγώ σου έδινα 3 καλούπια, δηλαδή όπως ανοίγεις το περιοδικό, άμα ανοίξεις το RAN, εντάξει, το περιοδικό, ή αυτά που κυκλοφορούν, ή να είναι και ξένο, ή αν μπαίνεις στο ίντερνετ και λες πρόγραμμα για 1 μήνα πάω να τρέξω ένα 5, ένα 10, ωραία. Και σου λέει, αρχάρι. Αρχάρι θα δεις 6 χιλιόμετρα ρεπό. Την άλλη μέρα. Τη Δευτέρα 6 χιλιόμετρα, Τρίτη ρεπό. Τετάρτη 6 χιλιόμετρα. Πέμπτη Παρασκευή ρεπό. Σάββατο 6 χιλιόμετρα. Κυριακή 10. Εσύ θα βάζεις τον εαυτό σου εκεί ή θα βάζεις τον εαυτό σου εδώ. Δηλαδή το θέμα είναι ότι αξιολόγηση κάνεις. Το πρώτο πράγμα που είπαμε εδώ πέρα είναι ότι αξιολογώ. Τι έχω κάνει πριν, δεν είναι αξιολογήσεις μόνο το επίπεδό σου. Δηλαδή είπα εσύ και λες κάνω ένα 3, κάνω ένα 7, έκανα 15 λεπτά, έκανα 45, μπορώ να κάνω αυτό. Κατάλαβες τι να σου πω. Θέλω να μου πεις εσύ ότι εσύ, άμα σου έβγαζα εγώ εδώ ένα πρόγραμμα για το μαραθώνιο, θα πήγαινες να κάνεις ένα τεστ 10 χιλιόμετρα. Έκανα ξέρω εγώ 1 ώρα στα 10 χιλιόμετρα και πάω να κάνω το πρόγραμμα του μαραθωνίου. Λάθος. Εσύ έπαιζε το πρόγραμμα του αρχάριου. Γιατί έχεις 2 μήνες αποχή. Άστο τι έκανες πριν. Και να έκανες προπόνηση κανονική, να έκανες αυτό, με 2 μήνες αποχή πάει σε ένα αρχάριο θα πήγες. Κατάλαβες τι να σου πω. Το πρόβλημα που υπάρχει δηλαδή σε εσάς είναι το εξής. Δεν είναι μόνο να επιλέξεις τις εντάσεις σωστές, να επιλέξεις το πρόγραμμα. Εγώ είμαι προπονητής επαγγελματίας. Έχω μια ομάδα που λέγεται Smart Run. Μου στέλνει ο Ιάκωβος και μου λέει: θέλω να μου βγάλεις ένα πρόγραμμα για να πάω να τρέξω το μαραθώνιο της κλασικής. Ξέρεις εγώ πότε το λέω ότι είναι σωστό να κάνει. Μου λέει: θέλω να τρέξω. Τι λες εσύ? Λέω ότι αν ξεκινάς ένα μαραθώνιο μετά από διακοπές, γιατί έτρεξες έναν αγώνα και κάθεσες, ή γιατί είχες πάει διακοπές, ή γιατί είχες δουλειά, ή γιατί ήσουν τραυματίες για 1002 λόγους, για να ετοιμάσεις έναν αγώνα full season, όπως λένε όλα τα βιβλία και σε αυτό συμφωνώ απολύτως, είναι σε περίπου 6 μήνες. Δηλαδή εσύ τώρα για μένα, αν μου λες ότι εγώ είμαι αυτό, ξεκινάω τώρα, θέλω να πάω να τρέξω μαραθώνιο. Θα σου λέγα ωραία, μέτρα 6 μήνες, Σεπτέμβρης, Οκτώβρης, Νοέμβρης, Δεκέμβρης, Γενάρης, Φλεβάρης. Καλό Μάρτιο. Μαραθώνιο ένα πλοίο 6 Μαρτίου. Παραδείγματος χάρη. Κατάλαβες τι να σου πω. Πρόσεξε. Στο μαραθώνιο όμως, το είπα εγώ πριν. Για να τερματίσεις το μαραθώνιο να σε όλες τις αγιολάσεις που γελάς τώρα και να μην χρειαζόμαστε κλάκ στο τέλος να σε σηκώσουμε, γιατί θα είσαι τάβλα, θες 6 μήνες. Κατάλαβες τι να σου πω. Μπορεί να τρέξει με 3. Αλλά θα αναγκαστείς να κάνεις υποχωρήσεις το πάμε πιο σιγά και πάλι θα έχεις πρόβλημα. Κατάλαβες τι να σου πω. Δηλαδή το πρόβλημα είναι το εξής. Απλά δες η επιλογή που κάνεις, γιατί είσαι και αθλητής και προπονητής. Και μπαίνει το εγωιστικό με την καλή έννοια στην προπονητική επιλογή που αφορά το αθλητικό κομμάτι που είσαι αθλητής. Λες εσύ, εγώ θα κάνω 10 χιλιόμετρα. Κάτσε ρε μεγάλε. Εδώ έχεις 3 μήνες να φορείς παπούτσα.
θα βάλεις τα παπούτσια και θα πάνε 10 χιλιόμετρα. Κατάλαβες θέλω να σου πω ποια έννοια. Δηλαδή λέω εγώ, κράτα μικρό καλάθι. Εγώ στη θέση θα πήγαινα στα 5. Αν ξεκίναγα τώρα. Έκανα εγγραφή μια περίοδο που ήταν διαφορετικά τα πράγματα, αλλά αλλάξα την πορεία. Εδώ πέρα δεν θα αλλάξει η Ελλάδα τώρα. Σε λίγο θα έχουμε ρούχα. Πάρτε το Απρίλιο εκείνη τη μέρα που ήμουν με το refresh έτσι, με τότε να συντονίσει η κατάσταση. Έχετε αλλάξει τα πράγματα. Ακόμα και για το κουμπί είσαι σε φοβερή κατάσταση. Τώρα πρέπει να σκράμπα μόνο από το πάθη μας. Ναι, λέω, όχι, λέω καπλάκα κάνω. Κοίταξε να δεις. Ναι, όσο να όμως τι γίνεται. Δεν το έκανες. Ωραία, μήπως τώρα όμως σου λέω κάτι άλλο. Για να καταλάβεις, γιατί εγώ προσπαθώ να πω στη φιλοσοφία του εραστή. Θα σου πω και το άλλο που έλεγα για την προπόνηση. Την προπόνηση που λες, πιστεύεις εσύ και μόνο θέλω να ετοιμαστώ. Ωραία, λέω εγώ, τι στόχο έχεις να τρέξω μαραθώνιο. Πότε, σε 2 μήνες. Εντάξει. Ό,τι έχεις τώρα θα πάμε να κάνουμε την προετοιμασία μόνο του μαραθωνίου, που είναι 2 μήνες. Μόνο για το μαραθώνιο. Για να τρέξει ένα μαραθώνιο αποσταματημένος, χρειάζεται εσύ 2 μήνες να δουλέψεις για τα 10 χιλιόμετρα, χρειάζεται τους επόμενους 2 μήνες να δουλέψεις για το μαραθώνιο και χρειάζεται την τελευταία περίοδο να δουλέψεις την ειδική περίοδο του μαραθωνίου. Εάν εσύ έρθεις τους τελευταίους 2 μήνες, θα κάνεις το πρόγραμμα των τελευταίων 2 μηνών. Αν είσαι 4, θα κάνεις ένα μείγμα των 2 προηγούμενων. Κατάλαβες τι να σου πω. Δεν μπορείς όμως να έρθεις τις 2 μήνες τελευταίες και να κάνεις. Βελτιώνομαι στα 10 χιλιόμετρα, βελτιώνομαι σε μαραθώνιο. Πάω και τρέχω μαραθώνιο. Περιμένω να κάνω και ρεκόρ. Να τερματίσω να είμαι και καλά, δεν γίνεται. Έτσι δεν είναι. Οπότε καταλαβαίνεις τι γίνεται. Είναι θέμα χρόνου. Κάποια πράγματα, κάποιες αξίες. Είναι το χρόνο. Η αερόβια για να βελτιωθεί είναι 6 εβδομάδες. Δηλαδή μόνο να τρέξει κάθε μέρα να πεις ότι κάνω. Αερόβιο τρέξιμο, ελεύθερο τρέξιμο κλπ. Για να δεις μια διαφορά θες από 4 στο λιγότερο μέχρι 6 εβδομάδες. Εγώ ήμουν στη θέση σου τώρα, εγώ σου δίνω ένα άλλο κίνητρο. Δες το αυτό σαν κίνητρο, ότι έχεις πληρώσει τη συμμετοχή σου. Μείνανε 4 εβδομάδες, δεν ξέρω τώρα από τώρα πώς είναι, πώς έχει 30, 5 τη Δευτέρα. Μείνανε αυτές τις 5,5 εβδομάδες, τι κάνω, προσπαθώ να τρέχω 4 ώρες εβδομάδα. Δεν θα σου έλεγα 5 μπορεί να σου βγει σε κούραση. Τρέχω 4 ώρες εβδομάδα, κάνω 5 χιλιόμετρα, 9, 7, 12, 3, 8, είναι το παιχνίδι μετά που λέμε. Πας 5, 9, 7, 8, 12, 10. Κατάλαβες σου πάει. Λοιπόν, τελευταία εβδομάδα χαλαρώνεις, κάνεις το σταυρό σου, ανάβεις μια μεγάλη λαμπάδα στην εκκλησία της γειτονιάς και πας. Λοιπόν, κατάλαβες τι να σου πω. Το βλέπεις ακίνητο. Λες, έχω 5 εβδομάδες. Ωραία, τι είχα 5 εβδομάδες 4 φορές την ημέρα, τη εβδομάδα. Γίνεται διαφορά. Κατάλαβες τι να σου πω. Αλλά το θέμα είναι το εξής. Τι μοντέλο προπόνησης θα χρησιμοποιήσεις. Ωραία, λες, έχω 5 εβδομάδες. Τι μοντέλο θα χρησιμοποιήσεις, τι θα χρησιμοποιήσεις αυτό. Δεν μπορείς. Εσύ και να κάνεις. Έχω πάρει χαμπάρι που πάνω σε αυτό το μοντέλο. Κατάλαβες τι θέλω να σου πω. Η Ευαγγελία για παράδειγμα, πόσες φορές έχεις κάνει προπόνηση, πόσο καιρό. Πριν 2 εβδομάδες Να τρέχεις. χιλιόμετρο, 1,5, 2 Και είχα γράψει ένα άρθρο και εσένα θα σε βοηθούσε. Και το έγραψα στην παραλία. Και ο τίτλος ήταν αθλητής δεν γεννιέσαι, μάλλον δρομέας δεν γεννιέσαι, γίνεσαι. Και θυμάμαι την εισαγωγή που έλεγε ότι υπάρχουν αυτοί που έχουν κολλήσει πάνω στην ξαπλώστρα και χρειάζεται να τους κάνουν εγχείρηση να τους ξεκολλήσουν μετά από 2 μήνες στην παραλία, εντελώς διαλυμένοι από τον ήλιο και από τη ηλιοθεραπεία. Και υπάρχουν και αυτοί που κάθονται εκεί, σαν τον Γιώργο παράδειγμα, στην παραλία. Και εντάξει, 2 μήνες τώρα και φάγαμε και ήλιαμε και ξενυχτήσαμε και κάναμε μπάνια και αφυδατωθήκαμε και μαυρίσαμε κλπ. Τώρα κάτι πρέπει να κάνουμε. Τα κιλάκια μεγαλώσανε, η ζώνη δεν κλείνει, κάτι πρέπει να γίνει. Κατάλαβες, προβληματίζονται και ξεκινάνε. 1 λεπτό τρέξιμο, 1 λεπτό περπάτημα. Έντονα περπάτημα, όχι βόλτα στο μόλ να χαζεύει τις βιτρίνες. Πιο γρήγορα, εντατικό δηλαδή, αυτό που λέμε το fit walking, δηλαδή είναι να φουσκώνεις. Εντάξει, δυναμικό βάδισμα το λεγόμενο. Κάντο αυτό 5 φορές, την άλλη φορά, μετά από την άλλη μέρα βάζεις ρεπό, θα έχεις πέσει ολόκληρη, μετά πας στις 7 φορές, μετά γυρίζεις στις 6 φορές, μετά πας στις 8 κλπ. Και φτάνεις έτσι σιγά σιγά, γιατί την επόμενη εβδομάδα τι θα κάνεις. 2 λεπτά τρέξιμο, 1 λεπτό περπάτημα. 2 λεπτά τρέξιμο, 1 λεπτό περπάτημα. Και φτάνεις έτσι διαδοχικά σε ένα διάστημα περίπου 6-8 εβδομάδες, πρέπει να τρέξεις 20 λεπτά στην επόμενη. Που είναι ένα πρώτο σκαλοπάτι, μια κατάκτηση ότι εγώ κάνω 20 λεπτά, θα σταματήσω.
Κατάλαβες πώς πάει. Και προχωράς. Πιστεύω να σας έλυσα κάποιες απορίες. Σας λέω ότι υπάρχουν επιλογές, δεν γίνονται μόνο όσον αφορά το τέτοιο. Βασικά το βασικότερο πρόβλημα που εκεί χρειάζεται ένας προπονητής να επιλέξετε το επίπεδό μου. Τι είμαι εγώ, τι κάνω. Τρέχεις, πόσες φορές την εβδομάδα, πόσα χιλιόμετρα κάνεις. Δεν τροπή, μεταξύ μας είναι. Αλλά εγώ τρέχω συνεχόμενα, πάρα πολύ καλύτερα. Κάθε μέρα 2 χιλιόμετρα. 3 φορές την εβδομάδα. Σε πόσες μέρες, σε πόσο διάστημα. Κοίταξε να δεις, σου πω μια συμβουλή. Αν θες τη δέχει. Αύριο. Άκου τώρα τι μπορείς να κάνεις όμως. Όπως εδώ πέρα, πώς τι γίνεται, θα πάρεις ένα παράδειγμα. Εδώ, θα πάρεις παράδειγμα. Εδώ πέρα κάνουμε αυτά τα κομμάτια. Εντάξει, εδώ είναι 3, 8, 24, 4, 12, 36, 2, 3, 6. Και 6 είναι 4.200. Αυτά εδώ πέρα είναι 4.200 στο ρυθμό που περίπου θα τρέξει τα 5 χιλιόμετρα. Αλλά δεν κάνεις 4.200 συνεχόμενα, κάνεις 4.200 σε κομμάτια. Γιατί κάνεις ένα κομμάτι και που πας να κουραστείς, σταματάς. Οπότε έχεις τη δυνατότητα, τι σου είπα πριν, θυμάσαι, μεγαλύτερο προπονητικό στην προπόνηση είναι το διάλειμμα. Σου πάω σε κομμάτια και παίζω με το διάλειμμα. Οπότε έτσι εσύ, δηλαδή εσύ λες ότι τρέχεις 16 λεπτά. Εντάξει, συνεχόμενα. Για δοκίμασε αύριο να πας στο γήπεδο και να κάνεις 4-5 λεπτά και ενδιάμεσα να περπατήσεις 1-1,5 λεπτό, θα πας στα 20 λεπτά τρέξιμο. Ας το πώς έκανες περπάτημα. Κατάλαβες να σου πω. Μετά να βάλεις, έχεις δύο δυνατότητες. Ή τα 4-5 λεπτά να τα κάνεις 3 ή 4 εξάλεπτα, ή να βάλεις άλλο ένα 5 λεπτό. Οπότε πήγες στα 25 λεπτά τρέξιμο. Και κάνεις σε 2-3 λεπτά ενδιάμεσα διάλειμμα. Το διάλειμμα, αν σε κουράζει, μπορεί να είναι και λίγο μεγαλύτερο. Το βλέπεις εσύ, μπορεί να το κάνεις 1,5 λεπτό περπάτημα. 2. Αλλά έτσι μεγαλώνεις το τέτοιο. Δηλαδή, αντί να προσπαθείς στα 16 λεπτά να κάνεις 17, 20, 21, το σπάς σε κομμάτια, μεγαλώνεις τον όγκο της προπόνησής σου και κάποια στιγμή, όταν θες να κάνεις 12 λεπτά, θα τρέξεις 15 λεπτά συνεχόμενα. Όταν έχεις κάνει 15 λεπτά, θα τρέξεις 25 λεπτά συνεχόμενα. Κατάλαβες ποιο είναι το σχετικό. Και έτσι προχωράς. Δηλαδή, καλό τερματισμό. Εγώ πιστεύω θα τα καταφέρεις. Δεν είναι μακριά η τέτοια. Θα έχει τόσο κόσμο εκεί πέρα. Λοιπόν, όσον αφορά την προπόνηση που λέτε, η τρίτη, η τέταρτη στο ίδιο μοντέλο. Εδώ έχουμε τη διαφορά όμως ότι εδώ πέρα κάνουμε αυτή την αλλαγή. Και ο λόγος έχει να κάνει γιατί πλησιάζουμε περισσότερο τον αγώνα. Άρα, εφόσον πλησιάζουμε τον αγώνα, θα δείτε ότι αλλάζει το μοντέλο της προπόνησης της τελευταίας εβδομάδας. Εκεί είναι που σας λέω ότι εκεί τα μπερδεύουν λίγο προπονητές. Εσείς διαβάζετε, αλλά λέτε τι θέλει να πει ο καλλιτέχνης, δεν το καταλαβαίνετε πολλές φορές. Διαβάζετε ένα πρόγραμμα στον πίνακα, διαβάζετε ένα πρόγραμμα στο ίντερνετ, αλλά τις περισσότερες φορές εκτός από τους αρκάρους που είναι 5, 10, 8, 3 χιλιόμετρα, είναι σταθερό. Εμείς εδώ πέρα παίρνουμε τις εντάσεις, πότε μπαίνει η προπόνηση που είναι τον αγώνα σε σχέση με αυτά. Είναι λίγο μπερδεμένη ιστορία, δεν μπαίνω σε αυτά. Θα το ξενυχτήσουμε, θα σβήσουμε τούρτα πάλι κύριε Κουτιέ. Και πάμε στην τελευταία εβδομάδα, όπως σας είπα και πριν, εδώ πέρα βάζετε κάποια κομμάτια τα οποία είναι πιο γρήγορα από το ρυθμό του αγώνα. Για να πας στο τέτοιο. Τι δείτε εδώ. Αυτά όμως εδώ πέρα έχουν το ρυθμό σαν αγγίγματο. Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Αυτό το χρησιμοποιούμε ουσιαστικά να ξεμπουκώσει αντί, να πάει λίγο λιμένος, λίγο έτοιμος. Πάμε στο διατροφικό, μεγάλη ιστορία, επωνεμένη. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχετε να αντιμετωπίσετε εσείς, ειδικά οι ερασιτέχνες αθλητές, έχει να κάνει με τη διατροφή σας σε σχέση με τις υπόλοιπες δραστηριότητές σας και πώς θα μπορούσατε να οργανώσετε την κατανομή των γευμάτων μέσα στην ημέρα, έτσι ώστε να φτάσετε στην ώρα της προπόνησης να έχετε όσο δυνατόν περισσότερη ενέργεια. Το θέμα δηλαδή δεν έχει να κάνει με το τι τρως, περισσότερες φορές έχει να κάνει με το πώς το τρως. Αυτά είναι κάποια υποδείγματα διατροφής με βάση την ώρα της προπόνησης. Υπάρχουν οι άνθρωποι οι οποίοι λόγω πολλών υποχρεώσεων ξυπνάνε νωρίς το πρωί, 5, 5,5, 6 ώρα το πρωί και κάνουν προπόνηση. Αυτοί βλέπετε ότι χρησιμοποιούν ένα πολύ μικρό πρωινό, ουσιαστικά πίνουν μια κούπα καφέ και τρώνε ένα φρούτο ή 2 ριζοκροκέτες για να τους δώσουν λίγη ενέργεια. Το σώμα μας την ώρα που κοιμόμαστε αδειάζει το στομάχι, εντάξει. Μειώνονται πολύ τα αποθέματα σε γλυκόζη στο σηκώτη. Το οποίο σηκώτη, να ξέρετε, είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό όργανο με πάνω από 300 διαφορετικές λειτουργίες στον ανθρώπινο οργανισμό.
Γι' αυτό και εύκολα αρρωσταίνει και δύσκολα ρυθμίζεται και δυστυχώς τις περισσότερες φορές τα μοσχεύματα όταν κάποιος κάνει μεταμόσχευση απορρίπτονται, γιατί είναι σύνθετο, ρυθμίζει τις ορμόνες, κάνει την αιμοποίηση. Είναι το φίλτρο του γαστρικού αίματος, που σημαίνει ότι ό,τι χάλι τρώμε εμείς, το αίμα πηγαίνει στο σηκώτη και αυτό το αίμα στο στομάχι και αυτό το αίμα του στομάχου φιλτράρεται από το σηκώτη και εκεί δημιουργούνται τα μεγάλα προβλήματα. Αλλά το σημαντικότερο που έχει να κάνει με την άθληση είναι ότι αποδίδει το 30% της ενέργειας όταν τρέχουμε, το παίρνουμε από το σηκώτη μας. Καταλάβατε? Άρα σημαίνει ότι έχει πολύ μεγάλη. Αυτό εδώ έχει να κάνει με το να δώσει ενέργεια στο σηκώτη, αλλά και μια μορφή υδατάνθρακα η οποία θα διασπαστεί σιγά σιγά, ειδικά το μέλι, χωρίς να μας δημιουργήσει προβλήματα υπογλυκαιμίας. Γιατί αν φάω ζάχαρη, θα ανέβει ψηλά το ζάχαρο στο αίμα, θα εκρίνει ο οργανισμός ινσουλίνη και μετά θα καταλήξω να πάω το λεγόμενο υπογλυκαιμικό σοκ, δηλαδή να νιώθω ότι είμαι ψυρωμένος. Αυτές το πρωί μετά θα πάει για προπόνηση, τα ξημερώματα, και αμέσως μετά την προπόνηση χρειάζεται να φάει ένα πλούσιο πρωινό για να αποκαταστήσει αυτά τα οποία έχεις. Γάλα, τσάι, καφέ, ψωμί με μαρμελάδα μέλι και μία φέτα προσούτο ή μορταδέλα και φρούτα. Γιατί αυτό? Τα τελευταία χρόνια έχει γίνει μια μεγάλη αλλαγή όσον αφορά τη διατροφή, που λέει ότι η καλύτερη απορρόφηση των υδατανθράκων γίνεται όταν αυτοί συνοδεύονται κατά ένα ποσοστό από 25 μέχρι 30% από πρωτεΐνες. Δηλαδή ο σκοπός που εδώ βάζουμε να πάει ο άλλος πρωτεΐνη είναι για να απορροφηθούν καλύτερα οι υδατάνθρακες που περιέχονται σε άλλες τροφές. Η κυρία Σιλέο το ξέρει, ένας κορυφαίος ερευνητής, ο οποίος από τη δεκαετία του 80 έχει γράψει ένα βιβλίο, δεν ξέρω αν το έχετε εδώ στη βιβλιοθήκη σας, του κυρίου Παύλου, που αφορά τη διατροφολογία, ο οποίος από το 1980-83, πότε γράφει το βιβλίο, αναφέρει το παράδειγμα μέσα στο βιβλίο του ενός αθλητικού διαιτολογίου, το καλύτερο μέσο αποκατάστασης για έναν αθλητή, αμέσως μετά την προπόνηση, είναι ένα σοκολατούχο γάλα. Το οποίο ήρθαν μετά από 30 χρόνια οι Αμερικάνοι να το αναλύσουν, να το αναρτήσουν και να αναφωνήσουν έβρικα. Καταλάβατε? Τελικά όλα είναι θέμα marketing σε αυτή τη ζωή. Το έχει πει από το 1985 ότι το καλύτερο πράγμα που έχουμε να κάνουμε μόλις τελειώνουμε την προπόνηση είναι να πιούμε ένα σοκολατούχο γάλα. Θα σας εξηγήσω και το γιατί, για να το κάνετε με μεγαλύτερη όρεξη. Εγώ μια εποχή έδινα κοκακόλα. Το γάλα έχει την ιδιότητα ότι έχει από τη γαλακτόζη υδατάνθρακες. Το σοκολατούχο έχει τη σοκολάτα που έχει μέσα μαγνήσιο, άρα αναπληρώνεις έτσι και τις ηλεκτρολίτες. Το μαγνήσιο που είναι απαραίτητο γιατί είναι χαλαρωτικό. Και έχει και περίπου σε 25% πρωτεΐνες. Οπότε έχεις αυτό το 3/1 υπέρ των υδατανθράκων, κάπου 30 γραμμάρια υδατάνθρακες έχει ένα μισό λίτρο σοκολατούχο γάλα, 8 με 10 γραμμάρια πρωτεΐνες, συν τους υδατάνθρακες που περιέχονται από τη ζάχαρη, συν όλα αυτά τα θερμικά συστατικά που περιέχει η σοκολάτα. Άρα το πρώτο πράγμα που έχω να κάνω όταν τελειώνω την προπόνηση είναι το πρώτο τέταρτο να πιω το γαλατάκι μου, σαν καλό παιδί. Να μην πάω για ύπνο όμως. Μετά μπορώ να ξεκινήσω να πίνω ηλεκτρολίτες και άλλα υγρά για να αποκαταστήσω αυτό που λέμε την ιδρυτική ισορροπία στο σώμα μας. Και επειδή τώρα το καλοκαίρι όλοι σουρώνουνε, να ξέρετε ότι ένας απλός τρόπος για να καταλάβετε πόσο χάσετε. Πάτε και τρέχετε 2 ώρες μέσα στη ζέστη. Εντάξει. Και ο φίλος μου ο Ιάκωβος ζυγίζεται πριν φύγει από το σπίτι και βλέπει ότι είναι 60 κιλά. Και πάει και τρέχει 2 ώρες και γυρίζει στο σπίτι και βλέπει ότι είναι 58. Παρότι έπινε τη διάρκεια της προπόνησης. Λίγους ηλεκτρολίτες, λίγο νερό κλπ. Έχει χάσει 2 κιλά. Ξέρετε πόσο πρέπει να πιει σιγά σιγά την επόμενη 1 με 1,5 ώρα για να αποκαταστήσει αυτά τα 2 κιλά. Πόσο πρέπει να πιει, ξέρετε? 3 λίτρα νερό με ηλεκτρολίτες. Χρειάζεται 50% περισσότερο το σώμα για να αποκαταστήσει. Γιατί δεν έχει την αφομοίωση. Ό,τι πίνουμε δεν το απορροφάμε 100%. Προφάμε περίπου το 60%. Οπότε πρέπει να πιει για κάθε κιλό που χάνει 1,5 φορά για να αποκαταστήσει αυτό που έχασε. Ένας απλός τρόπος για να καταλάβει ένας άνθρωπος ότι έχει αποκαταστήσει αυτά που έχει χάσει είναι όταν πηγαίνει στην τουαλέτα και βλέπει τα όρα του να βγαίνουν στον πιο λευκά. Αυτό σημαίνει ότι έχει αποκαταστήσει αυτά που έχασε και γι' αυτό βγάζει σχεδόν νερό. Καταλάβατε?
Πάμε στο γεύμα το μεσημεριανό, παραδείγματος χάρη, επειδή η Ιταλική κουζίνα είναι αγαπητή, μακαρόνια al pesto, με τη διαφορά ότι βάζουμε λίγα μακαρόνια και περισσότερο πέστο. Και ο λόγος είναι αυτό που σας είπα και πριν, όσο το δυνατόν περισσότερα στοιχεία να περιέχουν μέσα πρωτεΐνη. Δηλαδή δεν είναι μόνο υδατάνθρακα, πρέπει να το συνδέσουμε με πρωτεΐνη. Για τους λόγους που σας είπα πριν. Ή, να την πρωτεΐνη, ψάρι στο γκριλ με σαλάτα. Σαλάτες, φρούτα γενικά στους αθλητές είναι χωρίς μέτρο και χωρίς όριο. Κανείς δεν θα σας πει φάει ένα φρούτο, φάει μια σαλάτα ατομική. Δεν περιέχουν θερμίδες, μόνο θετικά μπορεί να πάρουν. Ειδικά για τις σαλάτες και τα φρούτα, ενώ στην Ελλάδα τα έχουμε σε μεγάλη ποσότητα και παράγονται, υπάρχει μεγάλη ποικιλία, ειδικά το καλοκαίρι, δεν μπορώ να πω ότι κατανάλωση είναι αντίστοιχη. Να ξέρετε ένα πράγμα, γενικά στη διατροφολογία. Εγώ δεν είμαι διατροφολόγος, αυτά είναι γενικές γνώσεις που εμείς ξέρουμε σαν διατροφολόγοι περισσότερο πρακτικά. Ό,τι χάνει ένας αθλητής μπορεί να το πάρει με τον καλύτερο τρόπο και να το αφομοιώσει στο σώμα του μόνο με την αντίστοιχη τροφή. Χάνω το καλοκαίρι για να δείτε πώς η φύση έχει ισορροπία. Το καλοκαίρι που δίνουμε περισσότερο, που χάνουμε περισσότερα αχινοστοιχεία, που χάνουμε περισσότερους ηλεκτρολίτες, που χάνουμε περισσότερα μέταλλα, είναι και η εποχή που βγαίνουν τα καρπούζα, οι σαλάτες, οι ντομάτες κλπ. Τα οποία όλα αυτά, τα λαχανικά, είναι πλούσια για να μας βοηθήσουν να αναπληρώσουμε αυτά που χάσαμε. Τα φρούτα και τα λαχανικά. Καταλάβατε, το να πίνω ηλεκτρολίτες είναι, όπως λέει και εκεί, συμπληρώματα διατροφής. Διαφορετικά θα ζούσαμε σαν τους αστροναύτες με ένα χάπι. Θα τρώγαμε το χάπι του κρέατος, θα τρώγαμε το χάπι του υδατάνθρακα, δεν θα φτιάχναμε φαΐ. Δεν θα έλαβε κατσαρόλα ποτέ. Η ευτυχία της νοικοκυράς. Καταλάβατε, δεν θα πλέρανε και πιάτα. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν γίνεται αυτό. Το να πάρει να πάρεις μια βιταμίνη, το να πάρει να πάρεις λίγο σίδηρο, το να πάρει να πεις ηλεκτρολίτες, είναι συμπλήρωμα. Δεν υποκαθιστά, ούτε αντικαθιστά. Χωρίς ιδέα. Αυτά παγαλά. Τα υπόλοιπα τα βλέπετε. Απογευματινό φρούτα. Γενικά αυτό που χρειάζεται να καταλάβετε στη διατροφολογία, γενικά και όσον αφορά για να προσέχετε και τα κιλά σας, ειδικά οι κυρίες, αν έχετε κανένα θέμα βάρους κλπ. Το βασικότερο πράγμα είναι ότι τρώω μικρά γεύματα και πολλά. Κατανείμω πολλά γεύματα κατά τη διάρκεια της ημέρας. Η διατροφολογία και η διαιτολογία είναι ένα παιχνίδι με τις ορμόνες. Βέβαια τα τελευταία χρόνια έχει γίνει βιασμός, εγώ το λέω, κυριολεκτικά έχει αλλάξει το DNA του ανθρώπου. Θα σας πω ένα παράδειγμα πάρα πολύ χαρακτηριστικό, αφού σας αφήνω να διαβάζετε, βλέπετε και το τέτοιο, το βραδινό σούπα από όσπρια, γιατί τα όσπρια 50% υδατάνθρακα και 50% πρωτεΐνες, ποικιλία τυριών και roast beef, και τα τυριά έχουν υδατάνθρακα, δεν νομίζετε ότι είναι μόνο πρωτεΐνες που προέρχονται από το γάλα. Γαλακτόζη έχει και υδατάνθρακα σε πρωτεΐνες. Roast beef, άρα πάμε στην πρωτεΐνη. Γαρνίζουμε κατά επιλογή. Μπορεί να είναι σαλάτα ή ό,τι άλλο θέλετε και ξερά φρούτα. Ας σας πάω στο επόμενο. Βλέπετε ότι πώς αλλάζει η διατροφή όταν ο άλλος συνάδει τις βραδινές ώρες. Θα σας πω ένα πράγμα όμως που έχει να κάνει με το πώς έχει αλλάξει το DNA του ανθρώπου και πώς οι σύγχρονες ασθένειες συνδέονται πολύ με τη διαιτολογία. Κατηγορούν τα τελευταία ειδικά χρόνια ό,τι έχει να κάνει με τις λευκές τροφές. Τα λευκά μακαρόνια, τη λευκή ζάχαρη, τα λευκά αλεύρια κλπ. Γιατί έγινε όμως αυτή η αλλαγή, ενώ μέχρι τις αρχές της δεκαετίας, μέχρι τις αρχές του 1900, οι άνθρωποι τρώγανε μαύρα. Μαύρο αλεύρι είχανε, μαύρο ρύζι τρώγανε κλπ. Γιατί, ξέρετε? Δεν το ξέρετε, γιατί πολλά πράγματα στη ζωή μας έχουν να κάνουν με άλλους παράγοντες τρίτους. Στις αρχές του 1900 λοιπόν, για να δείτε πώς αυτό συνδέεται με τη διαιτολογία, στις αρχές του 1900 φτιάχτηκαν οι πρώτοι σιδερένοι μήλοι. Με αποτέλεσμα να φύγει η παραγωγή, ένα μεγάλο μέρος της παραγωγής από τους πετρόμηλους και να πάει στους καινούριους βιομηχανικούς μήλους, και αυτό να έχει σε ένα αποτέλεσμα το κόστος του να πάρει ένα στο σιτάρι και να πάει να το αλέσει να πέσει δραματικά. Ενώ πριν δεν μπορούσαν να το αλέσουν και να βγάλουν άσπρο αλεύρι, το έκαναν μόνο οι πλούσιοι. Ο φτωχός έτρωγε μαύρα, μαύρο ψωμί κλπ. Οπότε τι έγινε αυτό? Έγινε η Επανάσταση και άρχισε να χρησιμοποιεί όλος ο κόσμος λευκό αλεύρι. Και κάποια στιγμή μετά από 50, 70, 80 χρόνια, όταν είδαν ότι άλλαξε
η όλη διαδικασία της διαιτολογίας και παρουσιάστηκαν ειδικά τα προβλήματα του διαβήτη, γιατί υπάρχει μια μορφή διαβήτη λεγόμενη Β, που έχει να κάνει, είναι μια υποθάλπουσα, δεν φαίνεται, υπάρχει όμως, που έχει να κάνει με τι? Με τη χρήση των λεγόμενων λευκών τροφών. Τρώμε μακαρόνια, λευκά, τρώμε ζάχαρη, τρώμε επεξεργασμένες τροφές που στηρίζονται σε αυτές τις ουσίες, τρώμε πολλά γλυκαντικά κλπ. Καταλάβατε. Ένα πράγμα και άλλαξε όλη τη σύσταση της διατροφής του ανθρώπου. Από ένα πράγμα μόνο. Όσον αφορά τώρα τη διαφορά, βλέπετε πώς διαφορετικά κατανείμονται τα γεύματα ανάλογα με αυτό ο άνθρωπος αυτός πάει να τρέξει το βράδυ. Μόλις τελειώνει τη δουλειά του. Πλούσιο πρωινό, τσάι, καφέ, γάλα, κρέπες ολικής άλεσης, αλεύρι, με μαρμελάδα, κομμάτι κρέας, άλιπο, η προσούτο, η μορταδέλα, να την πρωτεΐνη, πάντα μέσα στο γεύμα. Δηλαδή, εσείς θα καταλάβετε ένα πράγμα στη διατροφή σας. Πρέπει πάντα να υπάρχει πρωτεΐνη που τρώει υδατάνθρακα. Τρώω τόστ, καλό είναι να βάζεις διπλή φέτα ζαμπόν και μία φέτα τυρί και το ψωμί σου να είναι μαύρο. Γιατί αυτό? Γιατί το ψωμί το μαύρο περιέχει υδατάνθρακα και το τυρί περιέχει υδατάνθρακα. Για να φέρω εγώ μια ισορροπία πρέπει να βάλω 2 φέτες ζαμπόν. Γιατί διαφορετικά θα είναι 90-10. Καταλάβατε πώς γίνεται. Και αυτό να το κάνω σε όλα μου τα γεύματα. Και εδώ πέρα, εδώ τρώω φρούτα. Ουδέτερη τροφή. Δεν σου κάνει τίποτα. Μακαρόνια με κιμά. Πολύ κιμά, λίγα μακαρόνια. Και φτεδάκια με πράσινη σάλτσα. Με πράσινη σαλάτα. Πρωτεΐνη. Ποιος θα μαγειρέψει το βράδυ? Εγώ δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Γενικά να ξέρετε για τη διαιτολογία. Το α και το ω στη δίαιτα ενός αθλητή είναι το εξής. Έχω εγώ έναν αθλητή. Τον εβάζω σήμερα και κάνει 10 χιλιόμετρα. Αυτός ο άνθρωπος τελειώνει την προπόνησή του, αρχίζει έναν άλλο αγώνα δρόμου που έχει να κάνει με αυτό το πράγμα που λέμε την αποκατάσταση. Πώς θα μπορεί ο φίλος μου, δεν το θυμάμαι, ο Ζαχαρίας, πώς ο φίλος μου Ζαχαρίας έτρεξε σήμερα 10 χιλιόμετρα σε μία ώρα και είχε 140 σφυγμούς. Πώς ο Ζαχαρίας θα έρθει αύριο, θα μπορεί πάλι να τρέξει τα 2 χιλιόμετρα με αυτούς τους σφυγμούς. Είναι να δει καλύτερα. Αυτό για να γίνει πρέπει να ξαναγεμίσει τις αποδήλεις της ενέργειας. Οπότε τι κάνει, με το που τελειώνω τι κάνω, το γαλατάκι. Την πρώτη βενζίνη μπορώ να ρίξω μέσα στο μηχάνημα. Μετά από μια ώρα, 2, τι θα κάνω, θα πάω στο σπίτι μου και θα φάω ένα τέτοιο γεύμα. Καταλάβατε. Μετά όταν περάσουν 2 ώρες θα φάω αυτό. Μετά όταν περάσουν 5 ώρες θα κάνω αυτό. Δηλαδή συνέχεια φανταστείτε ότι εγώ έκανα αυτοκίνητο. Και το πάω στο βενζινάδικο. Και δίπλα στο βενζινάδικο έχει έρθει το βιτίο. Και το βιτίο έχει 50.000 λίτρα μέσα βενζίνη. Για να γεμίσω εγώ το ρεζερβουάρ του αυτοκινήτου, τι θα κάνω? Θα πάω στο βιτίο του πω άνοιξε, θα μου κάνει ένα έτσι που γελώσει όλο το αυτοκίνητο βενζίνη, γέμισε το ρεζερβουάρ. Όχι. Παίρνω τη μάνικα, τη βάζω μέσα, έχει ζυμάνικα. Αυτό το πράγμα γίνεται. Δηλαδή πρέπει όλο αυτό το 24ωρο να δίνω λίγο και συνέχεια από ενέργεια. Μην αφήνω και πω, έχω φάει το πρωί, έχει πάει 6 το απόγευμα, δεν έχω φάει τίποτα, φάω μια μπανάνα para να τρέξω. Δεν θα μάθεις από ενέργεια. Χωρίς την ενέργεια που πηγαίνει στις υπόλοιπες δραστηριότητες μου. Έχετε απορία πάνω σε αυτά, πάνω στα προηγούμενα, πάνω σε κάτι άλλο, πάνω γενικώς και κάτω. Αυτός δεν είναι μεγάλος, είναι τέλειος. Ναι, δεν είναι το ίδιο. Το γαλατάκι που αποκαθιστά και γεμίζει με πρωτεΐνες που θα το πάρει κάποιος ενδιάμεσα εκτός ώστε να μην νιώσει έλλειψη ενέργειας και καταπληκτική η υπόλοιπη διαδρομή. Αγαπητή μου Δεσποσίνη, ανοίγεις μία άλλη κουβέντα την οποία αν καθίσουμε και ο κύριος εκεί φέρει μία τρύπατη τούρτα για τα 5 χρόνια, πάλι εδώ θα είμαστε. Ακούστε, αυτά εδώ όλα που λέμε, μιλάμε για φυσιολογικούς ανθρώπους σε φυσιολογικές καταστάσεις που κάνουν φυσιολογικές αποστάσεις. Αυτά που κάνουν η κυρία, ο κύριος, δεν είναι φυσιολογικά για το ανθρώπινο σώμα. Θεωρητικά να σας πω το εξής. Ένας αθλητής όταν τρέχει το μαραθώνιο, γιατί θέλω να σας πω, υπάρχουν και οι Μαζάοι στην Κένια που παίρνουν μια ασπίδα και ένα δόρυ και μπορούν να κυνηγήσουν 100 χιλιόμετρα ένα λαγό για να φάνε το βράδυ. Να φύγουν από εδώ για να πάνε μέχρι την Κόρινθο, εντάξει. Στα 2.700 υψόμετρο, ξυπόλυτοι, νηστικοί, χωρίς να φάνε, χωρίς να πιούν τίποτα. Αλλά αυτή είναι εξαιρετικές περιπτώσεις. Είναι 2,5 εκατομμύρια άνθρωποι μέσα σε 7 δισεκατομμύρια που είναι όλος ο πλανήτης. Εδώ στην περιμένη περίπτωση τι θέλω να σας πω.
Ο μαραθώνιος, για παράδειγμα, είναι υπέρβαση. Ο μαραθώνιος. Γιατί το σώμα μου έχει τόση ενέργεια να τρέξω 30 χιλιόμετρα και εγώ προσπαθώ να τρέξω 40. Συν. Οπότε τι κάνω, πρέπει να κάνω την κατανομή δυνάμεων και πρέπει να το μάθω να λειτουργεί έτσι. Οικονομία, θέσω μέχρι το τέρμα. Αυτοί, για να τρέξουν μια τέτοια απόσταση όπως είναι το Σπάρταθλο ή όπως είναι οι αποστάσεις 100 χιλιόμετρα, 100, 250, ο Κούρος που τρέχει μια εβδομάδα κλπ. Μιλάμε για χιλιάδες θερμίδες. Το σώμα μας, αυτή είναι μια άλλη κουβέντα, την έχουμε κάνει πολλές φορές. Κοιτάξτε, το σώμα μας, ένας άνθρωπος που είναι περίπου 70 κιλά, έχει στο σώμα του τόση ενέργεια που φτάνει περίπου 2.000 θερμίδες. Εντάξει, 1.900 χοντρικά. Συν την γλυκόζη που είναι αποθηκευμένη στο σηκώτη, που σημαίνει ότι έχει αυτός ο άνθρωπος 2.300-2.400. Για να τρέξει ένα μαραθώνιο χρειάζεται, ας πούμε, 3.000 θερμίδες, οπότε προσπαθεί αυτές τις λίγες θερμίδες να τις πάει με το λίπος. Τι γίνεται, φανταστείτε δηλαδή ότι σε αυτόν τον άνθρωπο τα λίπη του, ενώ οι χιλιοθερμίδες που παίρνει από τις υδατάνθρακες είναι 2.500, τα λίπη του, ακόμα και έναν αθλητή που έχει 6-8% λίπος, είναι 70.000 θερμίδες στο σώμα του. Το πρόβλημα ποιο είναι? Το λίπος θέλει πάρα πολύ οξυγόνο. Γι' αυτό και όταν κάποιος έχει να αδειάσει τα πόδια του από γλυκογόνο, πάει έτσι. Δεν μπορεί να κάψει. Θέλει πάρα πολύ οξυγόνο. Κινείται τόσο αργά γιατί δεν μπορεί να κάψει διαφορετικά. Καταλάβατε? Οπότε τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι να τρέξει ένα Σπάρταθλο χρειάζεται 20.000 θερμίδες. Στο σώμα του έχει 2,5. Τι θα κάνει? Θα τρέξει όσο έχει 2,5 και μετά αρχίζει να περπατάει ή όχι? Πηγαίνει έτσι οικονομικά, τροφοδοτείται κατά τη διάρκεια του αγώνα για να μπορέσει να φτάσει σε 7, 8, 10.000. Στο ταβάνι. Τις 20 δεν θα φτάσει ποτέ. Οπότε το υπόλοιπο 5% είναι λίπος. Γι' αυτό και αυτοί κινούνται πάρα πολύ αργά, προσπαθούν να κινούνται όμως σταθερά. Και τώρα πάω στην απάντηση της κυρίας. Όμως, επειδή οι επαναποστάσεις είναι ένα πράγμα το οποίο είναι καθαρά όσον αφορά αυτό το πράγμα που λέμε έχει να κάνει με τον οργανισμό, δηλαδή φανταστείτε εγκεφαλικά, ο κάθε ένας σκέφτεται άλλα πράγματα. Το θέμα της διατροφής εκεί, η επιστήμη ακόμα σηκώνει τα χέρια ψηλά. Υπάρχει άνθρωπος που τρώει πίτσα και πίνει σοκολατούχο, και υπάρχει άνθρωπος που πίνει ζαχαρόνερο και κάνει 240 χιλιόμετρα. Ο κύριος Κουτίος εδώ τον βλέπετε, τερμάτισε στο Σπάρταθλο πριν μια εβδομάδα. Συγχαρητήρια. Και 5 μέρες. Και ακόμα είναι όρθιος. Λοιπόν, 34-30. Λοιπόν, εγώ δεν κάθομαι 34 ώρες ούτε να βλέπω τηλεόραση. Λοιπόν, τι θέλω να σου πω. Ο κάθε ένας είναι δικό η περίπτωση. Η Αμερικανίδα έπινε σοκολατούχο και λέει: στο επόμενο σταθμό μου έχετε πίτσα. Υπήρχαν παλιότερα αθλητές που φτάνανε στο τραπέζι και τι γινότανε? Επειδή ήταν έξω από ένα σπίτι το τραπέζι, είναι σε ένα χωριό, τους έβλεπε τις ταλέπορες η γιαγιούλα και λέει: τα παιδάκια εδώ, κοίτα πως είναι αυτό που φέρουμε να το ταΐσουμε κάτι. Έβγαζε το κοκκινιστό, σταμάτα το τρώει κοκκινιστό. Εκείνο έβρισε εκείνη την ώρα. Το καταλάβατε τι γίνεται? Είναι ό,τι έχεις δουλέψει. Για μένα είναι θέμα δηλαδή προπόνησης και τι δουλεύει τη τηλεφωνασία. Άλλο σεμινάριο, άλλη απορία. Η κυρία Βαγγελία θα πει. Κύριε Γιάννη, για να πάρουμε κιλά. Διατροφή για να πάρετε. Αθλητισμό που κάνει και έχω γίνει έτσι. Διατροφή για να πάρετε κιλά. Ναι. Εύκολο. Και τούρτα που έτσι θέλω λίπος. Μυϊκά. Ενδυνάμωση. Μυϊκά, κοίταξε να δεις. Εγώ πιστεύω ναι. Κοίταξε να δεις. Αυτό που είδες είναι σωστό. Σαν απορία. Οι γυναίκες έχετε ένα θέμα. Και αυτό είναι το ορμονικό. Εσύ όταν ήσουν αθλήτρια, πήγαινες 1-2 φορές τη εβδομάδα στο γυμναστήριο, έκανες δύναμη με τα μηχανήματα, με ασκήσεις κλπ. Και τι γίνεται? Η προπόνηση της δύναμης που έκανες έδινε ένα ρύθμο στον οργανισμό σου και λίγη τεστοστερόνη. Γιατί ξέρετε, σε όλους τους ανθρώπους και στους άντρες και στις γυναίκες υπάρχουν όλες οι ορμόνες. Δεν είναι ότι λέμε γυναίκες έχουν γυναικείες ορμόνες. Δεν σημαίνει ότι δεν έχουν αντρικές. Απλώς ανάλογα. Μπράβο. Και όχι μόνο αυτό, λέμε ότι ο άντρας έχει 6 τεστοστερόνη, 1,5 στρογόνα. Η γυναίκα είναι ανάποδα. Βέβαια, όταν γερνάμε, συνήθως αλλάζουν οι ορμόνες. Γι' αυτό βλέπεις τη γιαγιούλα με μουστάκι και με μουσάκι. Και άμα δεν ξέρεις την εβδομάδα είναι πιο μαύρη από τα μουσα του Δημήτρη. Καταλάβατε τι γίνεται? Και τι γίνεται? Κάνω προπόνηση με βάρη. Αυξάνεται η τεστοστερόνη η φυσική στο σώμα μου, από την ίδια την προπόνηση φτιάχνω μυϊκό ιστό. Εσείς οι γυναίκες με τους άντρες έχετε την εξής διαφορά. Επειδή είναι χαμηλή τεστοστερόνη, μόλις σταματήσετε λίγο τη δύναμη, χάνετε.
Εσύ δεν έχεις θέμα να κάνεις τέτοιο, να φτιάξεις μυϊκό ιστό, να κάνεις και κάποιο ρέθισμα προπονητικό. Πρέπει να πας γυμναστήριο. Δηλαδή πρέπει να δώσεις κίνητρο. Πρέπει να δώσεις κίνητρο και μετά. Μην τρέχεις, ας το τρέξιμο. Τα έχεις κολλήσει τα ένσημα στο τρέξιμο, δεν πειράζει. Πάω στο γυμναστήριο, κάνω βάρη, χρησιμοποιώ τα μηχανήματα, όλα, τετραγέφρος αυτά. Παίρνω όμως πρωτεΐνη. Γιατί η πρωτεΐνη είναι τα τούβλα για να μπορέσει να χτίσει ο οργανισμός μου να φτιάξω μυς. Δεν θα γίνω σαν το Σβατζενέγκερ, αλλά εντάξει. Άρα καταλάβατε. Στις αποστάσεις ο μικρός όγκος δεν βοηθάει. Το ξέρουμε τα παιδιά. Κοίταξε να δεις, να σου πω όμως κάτι. Στις γυναίκες χρειάζεται να κάνεις περισσότερη δύναμη από ό,τι στους άντρες, γιατί στις γυναίκες υπάρχει το εξής πρόβλημα. Αφενός μένει ότι εσύ, άμα σταματήσεις 15-20 μέρες, αρχίζει να υπάρχει τεσσερόνης. Γιατί, επειδή είναι πολύ χαμηλή τεσσερόνη σου, η προσαρμογή σε έναν άντρα που έχει κανονική τεσσερόνη, μόλις την κάνει, μένει. Μπορεί να δεις έναν άντρα γυμνασμένο και πριν από χρόνια ακόμα κρατιέται, στη γυναίκα χάνεται. Εσύ που έχεις σταματήσει να γυμνάζεσαι, έχει φύγει η προσαρμογή, ειδικά στη δύναμη. Άλλα πράγματα μένουν. Η αερόβια κλπ. Λίγο σαν ρύθμα ξαναβελτιώνονται. Στις γυναίκες χάνονται. Και επειδή είναι και χαμηλότερο το επίπεδο της δύναμης, πρέπει πάντα να κάνεις δύναμη. Δηλαδή στις γυναίκες χρειάζεται και λίγο μυϊκό ιστό, γιατί από άποψη δύναμης είσαι χαμηλά. Μπορεί να αυξηθεί 1-2%, δεν θα έχεις χασούρα, επειδή θα έχεις 1-2 κιλά παραπάνω, γιατί αυτά τα κιλά θα σε βοηθάνε, θα κάνεις μεγαλύτερο διασκελισμό, θα πατάς καλύτερα κλπ. Κατάλαβες. Ναι, βέβαια σε κάποια πλαίσια, μην γίνεις. Πάντα δυναμίσω, κάθε χρόνο. Δεν υπήρχε να μην κάνω δύναμη. Και χιλιόμετρα και δύναμη. Μαζί. Κάνεις δύναμη και κάνεις αερόβια για να βελτιώσεις αυτό το οποίο έχεις. Εάν δεν έχετε κάτι άλλο να ρωτήσετε, σας ευχαριστώ πολύ για το ενδιαφέρον. Συγγνώμη για το εγκέφαλο. Προσεχώς την άλλη φορά με κάτι πιο εύκολο. Κάτι για τις πληροφορίες που δώσατε ειδικά σε